Γεια σας. Περνάμε τώρα στην επόμενη ενότητα που είναι οι μετρητές που χρησιμοποιούμε γενικά. Οι μετρητές είναι τα counters, όπως counter operations, όπως ονομάζονται εδώ. Βρίσκονται και αυτά στα basic instructions και από ό,τι βλέπετε οι μετρητές που έχουμε είναι τρεις. Είναι το CTU, CTD και CTUD. Ο πρώτος είναι ο counter up, δηλαδή μετράει προς τα πάνω, άρα ξεκινάει από το 0 και πάει προς τα πάνω. Ο δεύτερος είναι ο counter down, δηλαδή ξεκινάει από μία τιμή που θα του ορίσουμε ως άνω όριο και θα κατεβαίνει προς το 0. Και ο τρίτος μετρητής είναι ο counter up down, αυτός μετράει και προς τα πάνω και προς τα κάτω. Εντάξει. Οι μετρητές, όπως βλέπετε, είναι function blocks, εντάξει, είναι με μπλε χρώμα, άρα όταν θα εισάγω έναν μετρητή εδώ θα μου πετάξει το παραθυράκι για να φτιάξω στιγμιότυπο αυτού του μετρητή, που σημαίνει θα δημιουργήσει και ένα data block για αυτόν τον μετρητή, όπου εκεί θα αποθηκεύονται και οι πληροφορίες του μετρητή, και με αυτό τον τρόπο μπορούμε και φτιάχνουμε όσους counter up θέλουμε και ο κάθε ένας έχει τις δικές του μετρήσεις. Άρα ας βάλουμε έναν μετρητή, εντάξει, μπορούμε είτε διπλό αριστερό κλικ είτε το πιάνουμε και το πετάμε εδώ. Εντάξει, μας πετάει το παράθυρο για να δημιουργήσουμε το στιγμιότυπο του μετρητή, τη βάση δεδομένων του, και εδώ μας λέει να φτιάξουμε, να ορίσουμε το όνομά του. Ας το ονομάσουμε μετρητής, εντάξει, ένα τυχαίο όνομα, και πατάμε OK. Λοιπόν, εδώ τώρα ο μετρητής αυτός είναι ένας counter up μετρητής, δηλαδή μετράει προς τα πάνω. Τι εισόδους και τι εξόδους βλέπουμε ότι έχει αυτός ο μετρητής? Αρχικά εδώ είναι το CU σήμα, το counter up σήμα, που σημαίνει ότι αυτός ο μετρητής μετράει σε αυτό εδώ, όταν οι παλμοί έρχονται σε αυτό εδώ το σήμα. Όπως έχουμε πει, τα περισσότερα instructions λειτουργούν είτε με true και false σήματα είτε με μέτωπα. Άρα εδώ ο μετρητής για να μετρήσει προφανώς χρειάζεται να έχει μια συγκεκριμένη κατάσταση, και θα δούμε σε λίγο ότι αυτό γίνεται όταν το σήμα που έχετε εδώ είναι σε ανερχόμενο μέτωπο. Άρα εκείνη την ώρα αυξάνει η μέτρησή του κατά 1. Πριν τα δούμε όλα αυτά, να εξηγήσουμε λίγο γενικά τι βλέπουμε εδώ. Το πρώτο μπορούμε να δούμε είναι, μόλις το επιλέγουμε, είναι δύο πορτοκαλί βελάκια. Εδώ πάνω είναι το ίδιο που ισχύει και σε άλλα έτσι μπλοκ. Όταν εισάγουμε ένα μπλοκ και θέλουμε να τα αλλάξουμε, για παράδειγμα, γιατί αυτό που βάλαμε τελικά δεν ήταν αυτό που θέλαμε, μπορούμε να επιλέξουμε εδώ και να αλλάξουμε τον μετρητή. Εντάξει, δηλαδή έχω επιλέξει counter up, αλλά μπορώ να βάλω π.χ. counter up down και δεν χρειάζεται να ξαναβάλω καινούριο μετρητή, απλά του αλλάζω τις ιδιότητες. Ας τα αφήσουμε counter up. Και η δεύτερη ρύθμιση που έχουμε εδώ είναι σε αυτό το σημείο, όπου εδώ επιλέγουμε ο μετρητής σε τι εύρος θα μετράει. Εντάξει, δηλαδή μπορούμε να του βάλουμε είτε να μετράει σε integer, short integer, double integer, unsigned short integer, unsigned integer ή unsigned double integer. Εντάξει, όλες τις περιπτώσεις που είχαμε εξηγήσει σε προηγούμενα βίντεο. Πρακτικά εδώ ορίζουμε ποιο είναι το εύρος της μέτρησης του μετρητή, και αυτό καλό είναι να επιλέγουμε την ελάχιστη περίπτωση, καθώς δεσμεύουμε λιγότερη μνήμη. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να τα κάνουμε όλα double integer, μπορούμε να το κάνουμε και short integer. Αν π.χ. τα νούμερα που θέλουμε να μετρήσουμε είναι, για παράδειγμα, μέχρι το 100. Αν η μεγαλύτερη τιμή είναι το 100, τότε ένας short integer κάνει τη δουλειά του.
Λοιπόν, θα τα δούμε όλα αυτά, θα πάω στο manual για να δούμε, για να εξηγήσουμε τι συμβολίζει και το κάθε ένα, η κάθε μία είσοδος, το CU, το R, το PV και πάει λέγοντας, γιατί όλα είναι κοινά. Λοιπόν, άρα αυτό εδώ είναι το σύμβολο του counter up. Εντάξει, βλέπετε έχει 3 εισόδους και 2 εξόδους. Αυτό εδώ είναι το σύμβολο του counter down και αυτό έχει 3 εισόδους και 2 εξόδους. Και αυτό είναι το σύμβολο του counter up down. Εντάξει, και το γράφει και εδώ, ένας μετρητής CTU μετράει προς τα πάνω. Αυτός μετράει προς τα κάτω, αυτός μετράει και πάνω και κάτω. Η διαφορά του counter up με το counter down, αν προσέξετε, είναι η δεύτερη είσοδος. Εδώ είναι reset, εδώ είναι load. Θα εξηγήσουμε σε λίγο ποια είναι η διαφορά τους. Και στον up-down βλέπουμε ότι είναι μία μίξη και των δύο. Και αυτός έχει και reset και load σήμα. Και συγκεκριμένα αυτός έχει έξοδο U, δηλαδή έξοδο για την μέτρηση προς τα πάνω, και έξοδο D, δηλαδή έξοδο για τη μέτρηση προς τα κάτω. Αυτός τώρα έχει παραπάνω δυνατότητες, δηλαδή εδώ έχουμε το αποτέλεσμα της εξόδου όταν μετράμε προς τα πάνω, εδώ έχουμε το αποτέλεσμα της εξόδου όταν μετράμε προς τα κάτω, εδώ μπορούμε να έχουμε και τα δύο. Και το αποτέλεσμα της μέτρησης προς τα πάνω, άρα προφανώς κάπου εκεί θα γίνει κάποιος έλεγχος, και το αποτέλεσμα της μέτρησης προς τα κάτω. Και επίσης βλέπετε ότι ο counter up το σήμα του το έχει CU, ο counter down το σήμα του το έχει CD, ο counter up down έχει και το counter up σήμα και το counter down σήμα, εντάξει, γιατί έχει και τα δύο μέσα. Λοιπόν, προχωράω να εξηγήσω τι σημαίνει το καθένα. Το CU και το CD ναι, είναι τα σήματα που έρχονται στον μετρητή και ουσιαστικά στη μετάβασή τους, σε ανερχόμενο μέτωπο, ο μετρητής μετράει κατά ένα. Εντάξει. Άρα, το γράφει και εδώ, το πρώτο είναι για το counter up, το δεύτερο είναι για το counter down, και by one count, δηλαδή η μέτρηση γίνεται κατά ένα. Το R, που είναι το reset, το οποίο βρίσκεται στο CTU και στο CTUD, κάνει reset την τρέχουσα τιμή, την count value, στο 0. Δηλαδή, με αυτό το reset σήμα μπορεί ο μετρητής να βρίσκεται σε μία τιμή και επειδή θέλω να ξαναξεκινήσει η μέτρησή του από την αρχή, τότε ο μόνος τρόπος για να το κάνω αυτό είναι να τον κάνω reset. Εντάξει, αυτό το reset γίνεται στέλνοντας παλμό στο R σήμα. Το LD βγαίνει από τη λέξη load και ουσιαστικά αυτό είναι για να φορτώνει την preset τιμή σε έναν counter. Και αυτό βλέπετε ότι χρησιμοποιείται μόνο στην περίπτωση που έχουμε να κάνουμε με down, αρρύθμιση, γιατί ο μετρητής όταν ξεκινάει στην αρχή έχει τιμή 0. Άρα αν εγώ θέλω ο μετρητής να μετράει προς τα κάτω, σημαίνει πρέπει να έχει ένα άνω όριο και να αρχίζει να μειώνεται. Οπότε αυτό το άνω όριο πρέπει να το φορτώσω στη μνήμη του. Αυτή η φόρτωση γίνεται με το ποδαράκι load. Εντάξει, δηλαδή μόλις ενεργοποιηθεί το load, φορτώνει την τιμή στον counter, την άνω τιμή, και η τιμή που φορτώνει είναι αυτή που έχουμε γράψει στο PV ποδαράκι. Άρα το PV, από ό,τι καταλάβατε, είναι η προρύθμιση του counter τι τιμή θα έχει. Εντάξει, οπότε όπου βλέπετε το PV και εδώ είναι η τιμή που ορίζουμε ως προρύθμιση του counter, είτε για να κάνει τον έλεγχο και να μας δώσει ένα αποτέλεσμα στην έξοδο, είτε για να του φορτώσουμε αυτήν τη τιμή ως άνω όριο αν έχουμε και down αρρύθμιση και αρρύθμιση προς τα κάτω, το πω καλύτερα. Λοιπόν, το Q και το QU είναι ο έλεγχος και το αποτέλεσμα που μας επιστρέφει στην έξοδο.
Δηλαδή, πού τα συναντάμε αυτά τα δύο? Τα συναντάμε στον counter up και στον counter up down. Εντάξει. Και εδώ τι μου λέει? Ότι αυτή η περίπτωση είναι, συγγνώμη, το συναντάμε και εδώ. Αυτή η περίπτωση είναι true, δηλαδή αληθές, αν το CV σημαίνει current value, δηλαδή τρέχουσα τιμή, άρα αν η τρέχουσα τιμή του counter είναι μεγαλύτερη ή ίση του PV, της προκαθορισμένης. Δηλαδή, η έξοδος θα βγει true, αν ο μετρητής, αν εδώ για παράδειγμα έχω ορίσει 20, π.χ. 20 αντικείμενα, ο μετρητής όταν φτάσει στα 20 αντικείμενα, τότε θα μου κάνει την έξοδο true. Εντάξει, αυτό γίνεται σε αυτές τις εξόδους. Και η απάντηση δίνεται είτε είναι μεγαλύτερο είτε είναι ίσο. Εντάξει, δηλαδή και στο 21 και στο 22 και πάει λέγοντας. Η QD, εντάξει, η έξοδος για την down μέτρηση, την οποία τη συναντάμε εδώ, τι μας λέει? Βγαίνει αληθής όταν η τρέχουσα τιμή είναι μικρότερη ή ίση του μηδενός. Εντάξει, όταν η τρέχουσα τιμή είναι μικρότερη ή ίση του μηδενός, δηλαδή αρνητικά νούμερα, να το πω απλά, άρα αν η μέτρησή μου έχει αρνητικά νούμερα ή και το 0, τότε η έξοδος QD βγαίνει αληθές. Που σημαίνει ότι εδώ έχω διάφορες περιπτώσεις που μπορώ να εκμεταλλευτώ, δηλαδή αν θέλω να μετράω, αν θέλω να πάρω το αποτέλεσμα όταν η προρύθμισή μου φτάσει σε ένα συγκεκριμένο αριθμό, αν είναι αρνητική, αν ίσιμη το 0 και πάει λέγοντας. Εννοείται όλα αυτά δεν είναι ανάγκη να τα δουλεύουμε όλα σε όλες τις περιπτώσεις. Μπορεί για παράδειγμα, αν έχω ένα counter up-down, να θέλω μόνο την μέτρηση προς τα πάνω. Εντάξει, δηλαδή όταν το preset είναι ίσο με το counter value. Είναι θέμα επιλογής τι θα χρησιμοποιήσω. Δεν ανάγκη να τα χρησιμοποιούμε όλα. Και το CV, εντάξει, είναι η τρέχουσα τιμή που αποθηκεύεται όση ώρα τρέχει το PLC, δηλαδή σε ποια μέτρηση βρίσκεται, και μέσω αυτής της τρέχουσας τιμής μπορούμε να την αποθηκεύσουμε είτε σε κάποια άλλη μεταβλητή ή μπορούμε να χρησιμοποιούμε την ίδια την τρέχουσα τιμή που είναι αποθηκευμένη στο data block του counter που έχουμε δημιουργήσει. Λοιπόν, και αυτά είναι τα χαρακτηριστικά. Είναι οι είσοδοι σε ένα counter, από ό,τι είδατε. Άρα, 1, 2, 3 περιπτώσεις, θα τις δούμε και τις τρεις, αλλά τουλάχιστον να ξέρουμε τι κάνει κάθε είσοδος και τι σημαίνουν αυτά τα γράμματα. Και εδώ σε αυτό το πινακάκι είναι συνολικά για όλους τους counter τι σημαίνει το καθένα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τον πρώτο counter που είναι ο counter up και θα δούμε λίγο το διάγραμμά του για να καταλαβαίνουμε καλύτερα πώς λειτουργεί. Και ουσιαστικά τώρα τι βλέπουμε εδώ. Πώς δουλεύει ο counter up. Ο counter up, εντάξει, μετράει παλμούς και ουσιαστικά εδώ βλέπουμε την τρέχουσα τιμή. Η τρέχουσα τιμή είναι το CV. Η προρύθμιση είναι το PV. Εντάξει. Άρα, αν υποθέσουμε ότι έχουμε βάλει ένα PV ίσον με 3, όπως δείχνει το παράδειγμα εδώ, τότε πώς δουλεύει ο μετρητής. Κάθε φορά που στο counter up σήμα έρχεται παλμός και βλέπετε ότι στην εκκίνηση η τρέχουσα τιμή του είναι 0. Την ώρα που θα έρθει παλμός, άρα τι σημαίνει να έρθει παλμός? Από οποιοδήποτε συμβάν, είτε αυτό το κάνω μπουτόν και το πατάω εγώ με το χέρι, είτε έρχεται σήμα από έναν αισθητήρα, είτε από μια άλλη κατάσταση, είτε από μια μεταβλητή, από οπουδήποτε μπορεί να έρθει μια μετάβαση από 0 σε 1. Άρα, όταν έχω μετάβαση από 0 σε 1, δηλαδή ανερχόμενο μέτωπο στο counter up σήμα,
εκείνη την ώρα ο μετρητής θα μετρήσει ένα βήμα. Και βλέπετε ότι αυτή η μέτρηση γίνεται μόνο στην ανερχόμενη μετάβαση. Αν αφήσω το χέρι μου, δηλαδή αν υποθέσουμε το κάνω μπουτόν και το παλμός περάσει από 1 σε 0, δηλαδή κατερχόμενο, βλέπετε δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Άρα κάθε φορά που θα στέλνω σήμα στον counter up θα μετράει κατά 1. Οπότε στον πρώτο παλμό η μέτρηση φτάνει στο 1. Στον δεύτερο παλμό, εδώ, η μέτρηση βλέπετε περνάει από το 1 και ανεβαίνει και πάει στο 2. Η έξοδος δεν έχει πάθει τίποτα. Παραμένει 0. Η έξοδος του counter up ξεκινάει 0 και παραμένει 0. Την ώρα όμως που θα έρθει ο τρίτος παλμός, δείτε, ακριβώς σε αυτό το σημείο, άρα σε αυτό το ανερχόμενο σημείο, άρα από το 2 θα περάσω στο 3, άρα ο μετρητής, η τρέχουσα τιμή του είναι 3, εκείνη την χρονική στιγμή θα ανάψει η έξοδος. Γιατί είχαμε πει ότι η έξοδος ανάβει όταν η τρέχουσα τιμή ισούται με την προρύθμιση. Άρα η τρέχουσα τιμή είναι 3 σε αυτό το στάδιο, όταν έρθουν 1, 2, 3 παλμοί. Και εκείνη τη χρονική στιγμή η έξοδος θα ανάψει. Και η έξοδος από εδώ και κάτω θα είναι μονίμως true, διότι όλοι οι παλμοί που στέλνω στον counter από εδώ και κάτω τι κάνουν, μόνο τον αυξάνουν. Δηλαδή 3, 4, 5, 6, 7, 8 και πάει λέγοντας. Άρα η τρέχουσα τιμή είναι πάντα μεγαλύτερη ή ίση του PV. Οπότε το αποτέλεσμα είναι true. Για να μηδενίσει αυτός ο counter, και για να επανέλθει στην αρχική τιμή που είναι το 0, θα πρέπει να στείλω παλμό στο reset. Το reset βλέπετε την ώρα που στέλνω παλμό και πάλι σε ποιο σημείο, πάλι στο ανερχόμενο μέτωπο του reset, εκείνη τη χρονική στιγμή ο μετρητής μηδενίζει η τρέχουσα τιμή του και ταυτόχρονα μηδενίζει και η έξοδος. Εντάξει. Και αυτή είναι η λειτουργία του counter up. Λοιπόν, ας το δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, εδώ θα βάλω έναν παλμό J0.0, θα χρησιμοποιήσω ένα μπουτόν για να στέλνω τους παλμούς. Εδώ θα βάλω έναν άλλο διακόπτη, το J0.1, με το οποίο θα κάνω reset τον counter. Και ας κάνουμε το ίδιο παράδειγμα, δηλαδή όταν το PV είναι ίσο με 3, και εδώ να ενεργοποιήσω και μία έξοδο για να το δούμε και στο πραγματικό PLC ότι ανάβει η έξοδος. Την τρέχουσα τιμή βλέπετε δεν θέλω να την χρησιμοποιήσω, οπότε την αφήνω στο by default. Θα μπορούσα να βάλω και μία μεταβλητή άμα ήθελα εδώ. Και εδώ η προρύθμιση μου είναι integer. Εντάξει. Που σημαίνει ότι έχω και θετικά και αρνητικά νούμερα σαν τιμές. Αν και αυτός ο μετρητής δεν μπορείτε να φτάσει ποτέ στα αρνητικά, γιατί μετράει μόνο προς τα πάνω. Ξεκινάει από το 0 και μετράει προς τα πάνω. Ωραία, κατεβάζουμε το πρόγραμμα, load, και να το δούμε πώς δουλεύει. Ωραία, βάζουμε και το monitor, να δούμε την αρχική του κατάσταση, να δούμε και τι μας δείχνει και στο PLC. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πάνω μου γράφει την τρέχουσα μέτρηση, η οποία είναι 0. Εντάξει, βλέπουμε με μπλε χρώμα τα σήματα που δεν έχουν ενεργοποιηθεί. Να ενεργοποιήσω και τα μπουτόν. Ωραία, ας τα βάλουμε κάπου εδώ. Ωραία, ας βάλουμε και τις κάμερες να βλέπουμε. Λοιπόν, άρα την ώρα που θα στείλω παλμό στο J0.0 και δείτε την ώρα που θα πατήσω το χέρι μου, εκείνη την ώρα ήρθε παλμός, δηλαδή ανερχόμενο μέτωπο, μέτρησε ένα βήμα, εντάξει, από ό,τι βλέπετε εδώ μέτρησε ένα, και τώρα θα αφήσω το χέρι μου και δεν θα κάνει τίποτα. Εντάξει. Την ώρα που θα το ξαναπατήσω
άρα σε ανερχόμενο μέτωπο, ο μετρητής έγινε 2 και την ώρα που θα το αφήσω δεν θα γίνει τίποτα, δεν θα ανέβει μέτρηση εννοώ. Και τι είπαμε, όταν η τρέχουσα τιμή, το current value, αυτό είναι το current value, το CV, εντάξει, το οποίο κανονικά αν βάζαμε και μία μεταβλητή θα βλέπαμε και την ίδια τιμή στη μεταβλητή πάνω. Άρα η τρέχουσα τιμή που φαίνεται εδώ τώρα, μόλις γίνει 3 θα πρέπει να ανάψει η έξοδο στο Q0.0, δηλαδή στο PLC να ανάψει το πρώτο λαμπάκι και εδώ να ανάψει το πράσινο. Εντάξει, είναι παράλληλα. Άρα την ώρα που θα το πατήσω θα γίνει αυτή η αλλαγή. Το πατάω και άναψε η έξοδος, μέτρησε τον παλμό την ώρα που πατάω το χέρι μου, αφήνω τώρα το χέρι μου, ο παλμός σταμάτησε, η έξοδος συνεχίζει να ανάβει γιατί ο έλεγχος είναι μεγαλύτερο ή ίσο. Εννοείται πως αν στέλνω και άλλους παλμούς, 4, 5, 6, 7, 8, 9, εντάξει, η έξοδος συνέχεια παραμένει ανοιχτή. Ο μόνος τρόπος για να μηδενίσει αυτός ο counter είναι να πατήσω, να στείλω σήμα σαν ερχόμενο μέτωπο στο reset. Και θα δείτε ότι το reset θα γίνει την ώρα που θα το πατήσω, σβήνει και μόλις το αφήσω προφανώς δεν κάνει τίποτα. Εδώ μία λεπτομέρεια πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι αν το reset το κάνω διακόπτη για να δούμε, είναι ενεργοποιημένο, αν πάω και πατάω να στέλνω παλμούς, εντάξει, βλέπετε ότι δεν ξεκινάει ποτέ, καθώς το reset είπαμε πάντα υπερισχύει των άλλων καταστάσεων. Γιατί εντάξει, προφανώς γίνονται αρκετά λάθη εκεί, ξεχνάμε, στέλνουμε σήμα στο reset, είναι πάντα ενεργοποιημένο και μετά στέλνουμε παλμούς και οι παλμοί δεν μετριούνται. Λοιπόν, και αυτός ήταν ο counter up. Δεν υπάρχει κάτι πολύπλοκο πέρα από αυτό που είδατε, δηλαδή εδώ έχουμε τον πρώτο παλμό, εδώ έχουμε τον παλμό που του στέλνουμε για να γίνει μέτρηση, εδώ είναι ο παλμός του reset που ξαναξεκινάει τον counter από την αρχή και reset σημαίνει η τρέχουσα τιμή να πάει στο 0 αλλά και αυτό ταυτόχρονα να σβήσει. Και εδώ είναι η προρύθμιση που ορίζουμε. Εντάξει, αν εδώ βάλουμε 0, ας δούμε για αυτή την περίπτωση, τι περιμένουμε να γίνει? Περιμένουμε η έξοδος να μην σβήσει ποτέ, γιατί το 0 είναι ίσο με την τρέχουσα τιμή. Λοιπόν, να το δείξουμε κιόλας. Το 0 που είναι το preset είναι ίσο με την τρέχουσα τιμή και αν ανεβάζω παλμούς είμαι πάλι στον έλεγχο σωστός, αλλά και όταν θα κάνω reset η έξοδος πάλι θα ανάβει. Εντάξει, γιατί είναι μεγαλύτερο και ίσο η συνθήκη. Εντάξει, το 0 ισούται με το 0. Και εννοείται πως αυτή η λάμπα δεν μπορείτε να σβήσει ποτέ έτσι όπως το σχεδίασα, καθώς ο μετρητής δεν μπορεί να πάει κάτω από το 0. Το 0 είναι η μικρότερη τιμή που μπορεί να φτάσει. Ο μετρητής μόνο μετράει προς τα πάνω. Και όταν κάνουμε reset γυρίζει στο 0. Άρα αυτό που έχω κάνει εδώ πρακτικά δεν χρησιμοποιώ τον έλεγχο, ο μετρητής απλά μετράει. Λοιπόν, ωραία. Και αυτός είναι ο counter up. Πάμε τώρα να δούμε τον counter down, ανεξάρτητα. Θα καταλάβετε ότι ο counter up down ουσιαστικά είναι ένας συνδυασμός και των δύο. Λοιπόν, πώς δουλεύει ο μετρητής counter down? Εδώ έχουμε το σήμα CD, εντάξει, εκεί είναι οι παλμοί που έρχονται με τους οποίους γίνεται η μέτρηση. Αν δούμε το διάγραμμα θα προσέξετε ότι και οι δύο, όπως και πριν, το κατέβασμα τώρα της μέτρησης, εντάξει, δηλαδή βλέπετε το σκαλοπάτι πάει προς τα κάτω, πάλι γίνεται στο ίδιο σημείο όπως και πριν, δηλαδή στην ανερχόμενη μετάβαση του παλμού εισόδου. Εντάξει, βλέπετε εδώ γίνεται το κατέβασμα, δεν γίνεται στο κατερχόμενο.
Εντάξει, το λέω γιατί κάποιον μπορεί να τον μπερδεύει να λέει μετρητής προς τα κάτω, άρα στο κατερχόμενο, δηλαδή την ώρα που αφήνω το χέρι μου. Όχι, και εδώ όπως και πριν, την ώρα που πατάμε το μπουτόν γίνεται η αλλαγή και κατεβαίνει ένα σκαλοπάτι κάτω. Λοιπόν, πώς δουλεύει τώρα αυτός ο μετρητής? Αυτός ο μετρητής όταν ξεκινάει και αυτός βρίσκεται στο 0. Είναι η πρώτη τιμή που έχει. Που σημαίνει ότι αν δεχτεί παλμούς, αυτό που θα γίνει είναι, αν και ο μετρητής το επιτρέπει, είναι ότι αν στέλνει παλμούς, η μέτρηση θα πάει κάτω από το 0, δηλαδή θα περάσει αρνητικά. Άρα εδώ θα πρέπει πρώτα να ενεργοποιηθεί το σήμα που είναι στο load ποδαράκι και βλέπετε ότι η μετάβαση και εδώ γίνεται σε ανερχόμενη κατάσταση και μόλις στείλουμε το σήμα στο load, αυτό που κάνει αυτό το ποδαράκι είναι πάει και φορτώνει την τρέχουσα τιμή, αυτή που έχουμε ορίσει στο PV, στο preset. Δηλαδή αν έχω βάλει στο preset 3 και στείλω σήμα στο load, τότε η τρέχουσα τιμή θα γίνει 3. Εντάξει, άρα εδώ ουσιαστικά φορτώνουμε την πληροφορία. Και μετά στέλνουμε τους παλμούς για να αρχίζει ο μετρητής να κατεβαίνει προς τα κάτω. Συγγνώμη, τι είπα εδώ? Ο μετρητής θα πάει στα αρνητικά. Όχι, αν θυμάμαι καλά, δεν πάει στα αρνητικά. Θα το δούμε σε λίγο, γιατί δεν θυμάμαι τώρα αν πάει στα αρνητικά ή αν εξαρτάται από τη μεταβλητή. Θα το δούμε σε λίγο. Πάντως από ό,τι βλέπω στο γράφημα, μόλις φτάσει στο 0, αν στείλω παλμό, δεν κατεβαίνει πιο κάτω από το 0. Και νομίζω αυτή είναι και σωστή λειτουργία. Ναι, δεν πρέπει να κατέβει κάτω το 0. Ωραία. Άρα ο μετρητής πρέπει να του φορτώσουμε πρώτα την τιμή και μετά να στέλνουμε παλμούς. Και βλέπετε ότι ο μετρητής που κάνει τον έλεγχο? Κάνει τον έλεγχο με την... ποια είναι η έξοδος του? Τι λέει εδώ? Αν τρέχουσα τιμή είναι ίση ή λιγότερη από 0, η έξοδος είναι μονάδα. Εντάξει. Άρα, για να δούμε, αυτό λέγει πάνω. Αν η τιμή είναι ίση 0. Δεν θυμάμαι. Αν η τιμή είναι μικρότερη ή ίση του μηδενός. Είναι true. Ok. Ωραία. Άρα, πού είναι πιο κάτω? Άρα εδώ η τρέχουσα τιμή είναι 0. Οπότε είναι ίση με το 0. Και το αποτέλεσμα είναι η έξοδος να ανάβει. Σωστά. Εντάξει, είναι η ανάποδη διαδικασία. Δηλαδή ο μετρητής up άναβε την έξοδό του όταν έφτανε στο άνω όριο που ήταν το PV. Εντάξει, το PV ήταν η άνω τιμή του. Οπότε τότε άναβε την έξοδο όταν η τρέχουσα μέτρηση έφτανε στο 3. Εδώ η έξοδος δεν πρέπει να ανάβει όταν η τρέχουσα μέτρηση φτάνει στο 3, καθώς αυτό είναι το φόρτωμα της μεταβλητής. Άρα η έξοδος θα πρέπει να γίνεται true, εφόσον είναι counter down, με την άλλη συνθήκη, δηλαδή όταν η μέτρηση ξεκινήσει από το 3 και φτάσει μέχρι την τελευταία που είναι το 0. Και όντως το βλέπουμε εδώ κάτω, όταν η μέτρηση γίνει 0, εντάξει, το σήμα της εξόδου γίνεται true, εδώ ξεκινάει με 0, άρα ξεκινάει με true, άρα όση ώρα βρίσκεται στο κατέβασμα η μέτρηση είναι false και μόλις ξαναφορτώσουμε σε ένα άλλο χρόνο τον παλμό, ξαναπάμε στο 3, η μέτρηση θα ξαναγίνει false και κάθε φορά που θα στέλνουμε παλμούς θα κατεβαίνουμε. Εδώ τώρα υπάρχει μια λεπτομέρεια. Αν το σήμα load, δείτε τι λέει, έχει μεγάλη διάρκεια και εκείνη την ώρα πάω και στέλνω παλμούς για να μετρήσει, δεν μετράει, παραμένει πάλι στην ίδια μέτρηση, εκεί που ήταν στο 3. Είναι ακριβώς η ίδια περίπτωση με το reset. Όση ώρα το reset ήταν ενεργοποιημένο, ο counter μηδένιζε και όση ώρα έστελνα παλμούς δεν μου την τσεχότανε. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Όση ώρα το load είναι ενεργοποιημένο, φορτώνει την τιμή του και αν υπάρχουν παλμοί που εισέρχονται εκείνη την ώρα, προφανώς αν δεν κλείσει το load δεν μου τους δέχεται και τους αγνοεί. Και το σύστημα παραμένει στην προρύθμιση, δηλαδή στο 3. Λοιπόν, πολύ ωραία. Αυτός είναι ο μετρητής. Ναι, και εδώ είπαμε ότι όταν φτάσει στο 0, αν δεχτεί παλμό, δεν θα το μετρήσει. Οπότε πάμε να τα δούμε όλα αυτά και στην πράξη. Άρα θα βάλω έναν
counter down, μετρητής down. OK. Και εδώ θέλει παλμό, άρα θα βάλω μία είσοδο για να μπορώ να την ελέγχω. Θα βάλω την J0.2 και εδώ είναι το σήμα του preset, του load. Οπότε θα βάλουμε το J03 για τον έλεγχο σε αυτή την περίπτωση και πρέπει να ορίσουμε την τιμή, την προρύθμιση που θα πάει και θα φορτώνεται. Την τιμή 3. Να κάνουμε το ίδιο παράδειγμα με αυτό που είδαμε εδώ. Εντάξει, θα το φορτώσουμε την τιμή 3. Και να βάλουμε και μία έξοδο. Ας βάλουμε την επόμενη, την Q0.1 και κατεβάζουμε το πρόγραμμα. Λοιπόν, load. Να βάλουμε και το monitor. Πολύ ωραία. Όπως βλέπετε, ήδη η έξοδος, η Q0.1, έχει ήδη ανάψει με το που έτρεξε το πρόγραμμα, καθώς ο counter down, η συνθήκη που κάνει είναι αν η τιμή του είναι μικρότερη ή ίση του μηδενός. Η τρέχουσα τιμή είναι 0, οπότε η συνθήκη ισχύει, άρα η έξοδος ανάβει και είναι true. Ας δούμε τώρα αν τελικά ο μετρητής περνάει στα αρνητικά και το καταλαβαίνουμε ότι θα πάει στα αρνητικά διότι εδώ έχουμε βάλει integer, οπότε δέχεται και αρνητικές και θετικές τιμές, αλλά να δούμε αν ισχύει και αυτό ότι θα περάσει στα αρνητικά. Πιστεύω ότι μάλλον θα περάσει, αλλά ας το τσεκάρουμε κιόλας. Λοιπόν, η είσοδος στην οποία στέλνουμε τους παλμούς είναι η J0.2, άρα έρχομαι εδώ και θα πατήσω την J0.2. Και τι είχαμε δει στο διάγραμμα πριν, ότι η μετάβαση εδώ, όπως και στον counter up, θα γίνει σε ανερχόμενο μέτωπο, δηλαδή τα μπουτόν είναι σε normally close, άρα την ώρα που θα πατήσω το μπουτόν και το πατάω να δούμε τι θα γίνει. Άρα το πάτησα σε ανερχόμενο μέτωπο και όπως βλέπετε όντως πέρασε στο -1, το αφήνω, δεν γίνεται τίποτα. Αν το ξαναπατήσω θα πάει στο -2, στο -3 και πάει λέγοντας σε ανερχόμενα μέτωπα. Η έξοδος πάλι είναι αναμένη, καθώς η συνθήκη πάλι είναι αληθές για την έξοδο, καθώς τι είπαμε ότι είναι μικρότερο ή ίσο του μηδενός, το μείον είναι μικρότερο του μηδενός προφανώς, άρα η συνθήκη θα βγαίνει πάλι true. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να αλλάξουμε το εύρος της πληροφορίας του μετρητή και αντί για integer να βάλουμε unsigned integer, δηλαδή χωρίς πρόσημο, μόνο θετικά νούμερα. Ας επιλέξουμε τον unsigned short integer, έτσι αλλιώς τα νούμερά μας θα είναι 3, 4, 5, 10, δεν θα πάμε πάνω από 100. Οπότε ας βάλουμε αυτήν την επιλογή, unsigned short integer. Λοιπόν, κατεβάζω το πρόγραμμα. Ναι, reinitialize, load. Ωραία. Λοιπόν, και ξαναξεκίνησα από την αρχή το πρόγραμμα και πάμε τώρα να ξαναπατήσουμε το J02, να δούμε αν όντως τώρα θα περάσει στα αρνητικά νούμερα ή θα μείνει στο 0. Οπότε το πατάω, ανερχόμενο μέτωπο, δεν άλλαξε κάτι και όντως πλέον δεν περνάει στα αρνητικά. Βλέπετε όση ώρα και να το πατάω, δεν πάει κάτω το 0. Στο 0 η συνθήκη είναι ακόμα αληθές και η έξοδος είναι αναμένη. Εντάξει, οπότε καλά κάναμε και το δοκιμάσαμε για να είμαστε σίγουροι. Άρα ο μετρητής, για να μην περνάει στα αρνητικά, θα πρέπει να βάλουμε unsigned
μεταβλητές οι οποίες είναι μόνο θετικά νούμερα. Λοιπόν, ας βάλουμε και τις κάμερες να βλέπουμε και το πραγματικό PLC. Όπως βλέπετε έχει ανάψει η πορτοκαλί λιχνία, εντάξει, πορτοκαλί λιχνία εδώ πάνω, όπως και το Q01 εδώ κάτω. Λοιπόν, τώρα, ο μετρητής προφανώς όση ώρα πατάω το J02, δηλαδή στέλνω παλμό, έχει φτάσει στην τελική του τιμή που είναι το 0, έχει ανάψει έξοδος, αλλά δεν μπορεί να πάει πιο κάτω, καθώς έχω απενεργοποιήσει και τα αρνητικά, αλλάζοντας το εύρος των μεταβλητών. Άρα τώρα, ο μετρητής για να μετράει όντως και να είναι countdown, θα πρέπει να του φορτώσουμε την τιμή, την preset τιμή, που είναι το άνω όριο του μετρητή. Άρα αυτό θα γίνει πλέον με το load. Που σημαίνει ότι μόλις πατήσουμε το load, δηλαδή στείλουμε ανερχόμενο παλμό στο σήμα load, η τρέχουσα τιμή θα πάρει την προρύθμιση και θα φτάσει στο 3. Και πατάω το load, την ώρα που θα το πατήσω, δηλαδή σε ανερχόμενο μέτωπο, θα δείτε θα γίνει η προρύθμιση 3, αφήνω το μπουτόν, εντάξει, έχει αλλάξει τιμή, όταν άφησα το μπουτόν, προφανώς δεν έγινε κάτι, μόνο στο ανερχόμενο μέτωπο γίνεται η αλλαγή. Η προρύθμιση είναι 3, άρα ο μετρητής τώρα ξεκινάει από 3 και πλέον μπορεί να κατεβαίνει. Και εφόσον η τιμή είναι 3, άρα δεν είναι μικρότερη ή ίση του 0, σημαίνει πως η έξοδος έσβησε. Το βλέπουμε και εδώ, το βλέπουμε και στο PLC, το βλέπουμε και στα LED. Άρα τώρα, αν στέλνω παλμούς στο J0.2, εντάξει, την ώρα που το πατάω, ανερχόμενο μέτωπο, κατέβηκε στο 2 η τιμή, το αφήνω, τίποτα. Την ώρα που στέλνω παλμό, κατεβαίνει στο 1, το αφήνω, τίποτα. Και την ώρα που θα ξαναπατήσω άλλη μία φορά τον παλμό, πήγε στο 0. Εδώ η συνθήκη είναι αληθές και άναψε και η έξοδος. Εντάξει, αν τώρα στέλνω παλμούς, στην είσοδο προφανώς, εφόσον δεν περνάει στα αρνητικά, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Εντάξει, άρα το ξαναδείχνω άλλη μια φορά, φορτώνω την τιμή, μηδενίζει η έξοδος, δεν ισχύει η συνθήκη και πλέον μπορώ και κατεβαίνω και πάει στο 0. Εντάξει, το ξανακάνω άλλη μια φορά για να το δούμε. Και αυτός είναι ο counter down. Λοιπόν, ας δούμε τώρα και την περίπτωση που έδινε στο σχεδιάγραμμα, δηλαδή θα κάνω το load διακόπτη για να παραμένει ανοιχτός, όπως το είδαμε και στο counter up. Άρα ενεργοποιώ το load, εντάξει, βλέπετε η τιμή φορτώθηκε κανονικά, έχει σβήσει έξοδος και τώρα όση ώρα στέλνω παλμούς στο J02, προφανώς αυτοί οι παλμοί δεν περνάνε, δεν μετράει ο μετρητής, καθώς είναι ενεργοποιημένο το load, οπότε συνέχεια φορτώνει την τιμή 3 και πλέον οι παλμοί αγνοούνται. Εντάξει, θα πρέπει να κλείσει το σήμα του load για να μετρήσει ο παλμούς, για να μετρήσει ο μετρητής τους ανερχόμενους παλμούς, για να κάνει την φθήνουσά του πορεία μέχρι το 0, όπου εκεί θα σταματήσει. Εντάξει. Αν όντως ήθελα αρνητικά νούμερα, τότε προφανώς θα έπρεπε να αλλάξω αυτήν την μεταβλητή και να την βάλω integer, short integer, γενικά να μην έχει το unsigned μπροστά. Λοιπόν, και αυτός είναι ο counter down μετρητής και είναι η δεύτερη μας περίπτωση. Τώρα, θα περάσω στην τρίτη περίπτωση, που είναι ο counter up-down, εντάξει. Και εδώ, από ό,τι θα δείτε και από το διάγραμμα, ο counter up-down μετρητής είναι ένας συνδυασμός και των δύο μετρητών. Δηλαδή, έχει και το counter up σήμα, έχει και το counter down, να το πω καλύτερα, έχει και την counter up είσοδο και την counter down είσοδο. Άρα, όταν δέχεται παλμούς στην counter up, ο μετρητής μετράει προς τα πάνω. Όταν δέχεται παλμούς στην counter down, ο μετρητής μετράει προς τα κάτω και η μέτρηση συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε. Δηλαδή, μπορείτε να το δείτε και από το διάγραμμα.
όση ώρα, είπαμε, είτε είναι up είτε είναι down, μόνο στα ανερχόμενα. Άρα όση ώρα δέχεται παλμούς στο up, 1, 2, 3, 4, 5 παλμούς, βλέπετε, ξεκίνησε από το 0, ανέβηκε στο 1, ανέβηκε στο 2, ανέβηκε στο 3, στο 4, στο 5, 5 παλμοί. Και μετά, όση ώρα έρχονται παλμοί στο counter down σήμα, αυτός από εκεί που σταμάτησε κατεβαίνει προς τα κάτω 5, 4, 3 και πάει λέγοντας. Εντάξει. Εδώ τώρα το reset σήμα όταν ενεργοποιηθεί, το οποίο το βλέπουμε και ενεργοποιείται σε αυτήν εδώ τη φάση, και αυτό, όπως και όλα τα άλλα σήματα, μην τα ξαναλέμε, σε ανερχόμενα μέτωπα αλλάζουν την κατάστασή τους. Μόλις ενεργοποιηθεί το reset, τι γνωρίζουμε για το reset από το counter up, θα μηδενίσει και η τιμή του counter, εντάξει, και ταυτόχρονα θα σβήσει και η έξοδος. Εντάξει, μισό λεπτό θα το εξηγήσω λίγο καλύτερα αυτό. Θα μηδενίσει τη τιμή του counter για αρχή. Εντάξει. Και αν ενεργοποιήσουμε παλμό στο load σήμα, τότε ο μετρητής επανέρχεται στην προρύθμιση. Η προρύθμιση εδώ είναι PV ίσον 4. Εντάξει. Αυτή είναι η προρύθμιση. Το κάνω εκεί, πρέπει να το βλέπουμε κιόλας. Άρα PV ίσον 4, οπότε δείτε λίγο. Μόλις ενεργοποιείται το load, ο μετρητής γυρίζει στην τιμή 4. Και εδώ τώρα ο μετρητής έχει δύο εξόδους. Έχει και την έξοδο για την counter up λογική και έχει και την έξοδο για την counter down λογική. Δηλαδή, τι γνωρίζουμε για την counter up λογική? Ότι αυτό το σήμα βγαίνει true όταν η τρέχουσα τιμή ισούται με το preset. Άρα δείτε, 0, 1, 2, 3, όταν φτάσει στο 4, αυτό ισούται με το preset, η τρέχουσα τιμή. Άρα η έξοδος γίνεται αληθές. 4, 5, είναι αληθές όταν ισούται ή είναι και μεγαλύτερο. Άρα 4, 5, 4, ισχύει κανονικά η συνθήκη. Μόλις κατέβει στο 3, η έξοδος γίνεται 0. Έτσι, δεν είναι μεγαλύτερο ίσο του 4 πλέον. Και την ώρα που ενεργοποιείται η προρύθμιση, γιατί από το 3 περνάει στο 4, από ό,τι βλέπετε εδώ, εντάξει, γιατί εδώ σε αυτό το χρονικό σημείο έρχεται το load. Άρα γυρίζει στο 4, οπότε πλέον το 4 ισούται με την προρύθμιση, άρα η έξοδος ξαναγίνεται true. Εδώ περνάει στο 5 από αυτόν τον παλμό, η έξοδος παραμένει true και εδώ έρχεται reset σήμα, οπότε η έξοδος μηδενίζει και ταυτόχρονα μηδενίζει ο counter και ταυτόχρονα μηδενίζει και η έξοδος. Εντάξει. Στην έξοδο της μέτρησης προς τα κάτω, τι είχαμε δει? Ότι αυτή η έξοδος είναι αληθές μόνο όταν ο μετρητής ισούται με το 0. Δηλαδή, αν δούμε όλη την τρέχουσα τιμή του, τα σημεία που είναι 0 είναι 1, 2. Άρα, σε αυτό το σημείο είναι αληθές, σε αυτό το σημείο είναι αληθές. Σε όλο το άλλο διάστημα, όση ώρα ο μετρητής μετράει προς τα πάνω, προς τα κάτω, σε όλο αυτό το διάστημα αυτή η έξοδος είναι 0. Εντάξει. Είναι αληθές. Είναι ψευδές, να το πω καλύτερα. Ή 0, εντάξει, okay. Λοιπόν, και αυτή είναι η λειτουργία και το σχεδιάγραμμα ενός counter up-down, οπότε αυτός ο μετρητής πρακτικά συνδυάζει και τους δύο μετρητές σε ένα ενίο και γενικά τώρα αυτός ο μετρητής χρησιμοποιείται συνήθως όταν θέλουμε κάτι το οποίο να προσθέτουμε και να φερούμε την τιμή του σαν μια έτσι συνολική πράξη, δηλαδή ένα παράδειγμα ξέρω εγώ είναι π.χ. σε γκαραζόπορτες ή σε εσωτερικούς χώρους που βγαίνουν άτομα, δηλαδή να μετράμε όσα άτομα μπαίνουν, όσα άτομα βγαίνουν, ή σε θαλάμους, να μετράμε κονσέρβες, να μετράμε αντικείμενα, να μετράμε σε ταινιόδρομους. Γενικά σε αυτές τις εφαρμογές βοηθάει πάρα πολύ η up-down λογική και όχι να έχουμε ανεξάρτητα το up ή ανεξάρτητα down,
Αλλά εντάξει, γενικά έχουμε και τις τρεις περιπτώσεις και ανάλογα με την εφαρμογή επιλέγουμε αυτή που μας βολεύει καλύτερα. Λοιπόν, ας το δούμε τώρα και αυτό το παράδειγμα στο πρόγραμμα. Θα βάλω τον counter up down. Λοιπόν, ας τον ονομάσουμε μετρητής up down. Εντάξει, μπορούμε να βάζουμε και πιο μικρά ονόματα αν θέλουμε. Δεν έγινε τόσο μεγάλα. Εντάξει, ο καθένας βάζει ό,τι θέλει. Λοιπόν, δημιουργούμε τον μετρητή. Εδώ μπορούμε από τώρα να φτιάξουμε την περίπτωση του μετρητή να μην μετράει στα αρνητικά, άρα βάζω μία unsigned πληροφορία και θα βάλω ως είσοδο που σταμάτησε στο J03, άρα εδώ να βάλω την J0.4 για το app σήμα. Εδώ να βάλω το εδώ να βάλω το J0.5 για το down σήμα. Στο reset θα βάλουμε την J0.6. Μισό λεπτό, ας τα σβήσω λίγο να ξαναδείξω κάτι. Λοιπόν, θα τα ξαναβάλω. Λοιπόν, σβήνω και αυτό. Λοιπόν, δείτε λίγο. Εδώ, αν προσέξετε, υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία είναι κόκκινα και κάποια άλλα τα οποία δεν είναι. Σε αυτή την περίπτωση, το μόνο που είναι κόκκινο είναι η preset τιμή. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το δηλώσουμε. Αυτά τα οποία δεν είναι κόκκινα και μας έχει ήδη γράψει και κάτι, που σε αυτή την περίπτωση είναι ότι στέλνει ένα σήμα false, είναι η by default ρύθμιση του μετρητή, που σημαίνει ότι δεν είμαι υποχρεωμένος να τα συνδέσω όλα. Δηλαδή θα μπορούσα να δουλεύω μόνο με αυτό εδώ το σήμα και να έχω μόνο την app λογική. Εντάξει. Και αυτά απλά να τα αγνοήσω. Και το πρόγραμμα θα τρέξει κανονικά, γιατί απλά εδώ θα βάζει false καταστάσεις, που σημαίνει ότι αυτά δεν θα ενεργοποιούνται ποτέ. Εντάξει, προφανώς δεν θα έχω πλήρη έλεγχο του μετρητή, καθώς ούτε reset θα μπορώ να του κάνω, ούτε φόρτωση, ούτε να μετρέψω στα κάτω, αλλά μου δίνει τη δυνατότητα να μην τα συνδέσω όλα. Άρα, γενικά, όπου βλέπετε κόκκινα, αυτά πρέπει οπωσδήποτε να δηλώσουμε κάτι. Αυτά που δεν είναι κόκκινα είναι προαιρετικά. Αν δεν τα δηλώνουμε, προφανώς δεν ελέγχουμε σε πλήρη βαθμό το αντικείμενό μας. Λοιπόν, ωραία, τα ξαναβάζω τώρα. Άρα, εδώ είναι η J0.5. Εδώ θα βάλω στο reset σήμα την J0.6 και στο load θα βάλω την J0.7 είσοδο. Και στο preset θα βάλω την τιμή 4, να κάνουμε το ίδιο παράδειγμα με τις σημειώσεις. Και εδώ τώρα θα συνδέσω λοιπόν, να σβήσω την Q01 από εδώ, για να μην ενεργοποιείται από εδώ, και να την βάλω εδώ, Q0.1. Και εδώ, στην έξοδο της down μέτρησης, να βάλω την Q0.2. Εντάξει. Άρα να έχω, ας το ξεδιμάρουμε λίγο, να έχω και σε λιχνία και το σήμα το up της εξόδου και την έξοδο ελέγχου στην down περίπτωση. Ωραία, νομίζω τα βάλαμε όλα. Οπότε κατεβάζουμε το πρόγραμμα. Load.
Ωραία. Να βάλουμε και το monitor. Και εδώ τώρα, αυτό που βλέπουμε είναι ότι η Q02, βλέπετε εδώ είναι πράσινο, άρα έχει ανάψει, που σημαίνει ότι η Q0.2 είναι αναμένη. Να βάλω και τις κάμερες να δείτε ότι όντως είναι αναμένη. Είναι η κόκκινη λιχνία. Εντάξει. Και προφανώς είναι αναμένη γιατί η τρέχουσα τιμή σε αυτή την περίπτωση είναι 0. Άρα, εφόσον η τρέχουσα τιμή είναι 0, ισχύει η συνθήκη στο down, στην έξοδο της down, της μέτρησης προς τα κάτω, άρα βγαίνει αληθές. Εντάξει, είναι μικρότερη του μηδενός, οπότε αυτό εδώ το σήμα βγαίνει αληθές. Άρα, μπορώ να χρησιμοποιήσω και τα δύο. Αυτό πρακτικά έχω εδώ. Και το αποτέλεσμα για έλεγχο προς τα πάνω και το αποτέλεσμα για έλεγχο προς τα κάτω. Να βάλουμε και τα μπουτόν. Ωραία, φαίνονται όλα. Λοιπόν, πάμε τώρα να ενεργοποιήσουμε και να στείλουμε ένα παλμό που πάει προς τα πάνω. Άρα αυτό είναι το 0,4. Οπότε την ώρα που το πατάω, ανερχόμενο, η μέτρηση πήγε στον άσο και τι έγινε ταυτόχρονα? Έσβησε η Q02, καθώς πλέον η μέτρηση είναι στον άσο, άρα δεν είναι μικρότερη ή ίση του μηδενός, άρα εδώ έσβησε. Αυτή δεν ανάβει, αυτή πότε ανάβει? Αυτός ο έλεγχος είναι στην up περίπτωση. Είναι όταν είναι μεγαλύτερο ή ίσο του preset, που σημαίνει ότι αυτή εδώ η έξοδος θα ανάψει όταν η τρέχουσα τιμή θα φτάσει στο 4. Άρα με λίγα λόγια, μεταξύ του 1 και του 1 και του 3 είναι η ενδιάμεση φάση που κανένας έλεγχος δεν βγαίνει αληθές. Οτιδήποτε πάνω από 4, που είναι η προρύθμιση, ανάβει η Q01, οτιδήποτε κάτω από 0, ανάβει η Q02. Σε αυτή την περίπτωση, πιο κάτω από το 0 δεν πρόκειται να πάει ο μετρητής, καθώς κλειδώνει με την unsigned μεταβλητή που το έχω δηλώσει εδώ. Ωραία. Άρα, πάμε τώρα να δώσουμε άλλο ένα παλμό. 2. Ανέβηκε. Το ξαναπατάω. 3. Το ξαναπατάω άλλη μία φορά και τώρα περιμένω και όντως άναψε. 4. Όση ώρα στέλνω παλμούς, 5, 6, 7, 8, 9, 10, βλέπετε η έξοδος, η Q01, παραμένει ανοιχτή, καθώς είναι πάνω από 4. Εντάξει, και αν πατήσω τώρα, αν στείλω τώρα σήμα στον παλμό down, θα κατέβω σε ανερχόμενο μέτωπο, δηλαδή να το πατάω μία φορά, το ξαναπατάω, κατεβαίνω μία φορά, 8, 7, 6, 5, και τώρα μόλις 4 θα παραμείνει. Αν κατέβω άλλη μία φορά, 3 έσβησε. Εντάξει, γιατί είμαι κάτω από το 4. Αν ανέβω, πάω 4, ανάβει. Αν κατέβω, 3 σβήνει. Εντάξει, άρα βλέπετε ότι ο μετρητής με το σήμα στο up ανεβαίνει, με το σήμα στο down κατεβαίνει, ανεβαίνει, κατεβαίνει. Δηλαδή, για έλεγχο ενός χώρου είναι η ιδανική περίπτωση. Εντάξει, κάτι εισέρχεται στο χώρο, η μέτρηση αυξάνει. Κάτι εξέρχεται από το χώρο, το θάλαμο, πείτε το όπως θέλετε, τον ταινιόδρομο, η μέτρηση μειώνεται. Λοιπόν, και αν κατέβουμε κάτω, το ξαναδείξω, είμαι στο 1, αν πατήσω άλλη μία φορά, να πάει στο 0, εκείνη την ώρα θα ανάψει η έξοδος και προφανώς, αν τώρα στέλνω σήματα, να πάει πιο κάτω, δεν πάει, δεν κατεβαίνει κάτω από το 0. Λοιπόν, ας δούμε την περίπτωση με το reset. Άρα, όπου και να είμαι, αν είμαι στο 3, είτε σε μια ενδιάμεση φάση, όπου και να είμαι, αν πατήσω το J06, την ώρα που πατάω, ανερχόμενο μέτωπο, ο μετρητής γυρίζει στο 0. Και εφόσον είναι στο 0, ανάβει το κόκκινο LED. Ας πάω πιο πάνω από το 3, στο 8. Είναι αναμένο το πορτοκαλί σε αυτή την περίπτωση, αλλά όταν θα κάνω reset, ο μετρητής γυρίζει στο 0, και στο 0 σβήνει και η έξοδος του up σήμα και η μέτρηση, αλλά ανάβει
ή έξοδος του down σήμα, γιατί εκεί ο έλεγχος βγαίνει αληθές. Το ίδιο ισχύει και με την προρύθμιση. Αν είμαι, οπουδήποτε και να είμαι, αν είμαι στο 0, την ώρα που θα στείλω παλμό και θα πατήσω το J07, ο μετρητής θα πάει αυτόματα στο 4, που είναι η προρύθμιση. Εκεί όμως η up μέτρηση βγαίνει αληθές, άρα ανάβει, η down μέτρηση βγαίνει μη αληθές, οπότε σβήνει. Και εννοείται η προρύθμιση, όπου και να βρίσκομαι, δηλαδή ήμουν στο 0 πριν, το πάτησα μια φορά, με έφερε στο 4. Ας δώσω παλμούς, να πάω πάνω από το 4, είμαι τώρα στο 8. Αν πατήσω την προρύθμιση, θα με ξαναφέρει στο 4. Εντάξει. Και κάτω να είμαι, π.χ. 2, αν πατήσω την προρύθμιση, θα με ξαναφέρει στο 4. Εντάξει. Άρα, με το reset επανέρχομαι στο 0, με την προρύθμιση επανέρχομαι στην preset τιμή. Και αυτός είναι ο up-down counter, δηλαδή είναι ένας συνδυασμός και των δύο μετρητών, άρα έχει όλες τις εισόδους-εξόδους που είχαν οι δύο προηγούμενοι. Ας δούμε τώρα και τις περιπτώσεις, τι γίνεται όταν ενεργοποιείται είτε το reset είτε το load, είτε και τα δύο, να δούμε λίγο πώς λειτουργεί. Άρα ξεκινάω με το reset, το κάνω on, οπότε εδώ βλέπετε είτε στέλνω σήμα στο counter up, είτε στέλνω σήμα στο countdown. Προφανώς το reset υπερισχύει των σημάτων αυτών και είναι και μονίμως μου κάνει reset το counter, άρα είναι μονίμως 0, που σημαίνει ότι ό,τι παλμοί έρχονται εδώ τους αγνοεί, και σε αυτή την περίπτωση τι είπαμε, ότι ανάβει η κόκκινη λιχνία, γιατί εδώ η συνθήκη είναι ίση με το 0. Αν το σβήσω, τότε μπορεί να λειτουργήσει κανονικά. Εντάξει. Αν τώρα πατήσουμε το load, αυτό αυτόματα θα με πάει στο 4, δεν θα ισχύει αυτή η συνθήκη, θα ισχύει η συνθήκη του up μετρητή, όμως σε αυτή την περίπτωση είναι ακριβώς η ίδια λογική με το reset, δηλαδή όση ώρα είναι ενεργοποιημένο το load, είτε στέλνω στο up σήμα, είτε στέλνω στο down σήμα, η τιμή δεν φεύγει από το 4, είναι μονίμως κλειδωμένη σε αυτό το σημείο. Εντάξει. Και τώρα ας δούμε τι γίνεται αν ενεργοποιηθεί και το load και το reset. Σε αυτή την περίπτωση, από ό,τι βλέπετε, υπερισχύει το reset όλων, γιατί η μέτρηση μηδένισε, και εφόσον η μέτρηση μηδένισε, εντάξει, άναψε το κόκκινο LED, έσβησε αυτό εδώ, ο μετρητής πήγε στο 0 και το reset, όπως βλέπετε, πάλι για άλλη μία φορά έχει ισχυρότερο ρόλο από όλα τα υπόλοιπα σήματα και αυτό το σήμα υπερισχύει και γι' αυτό λόγο μηδενίζει και ο μετρητής. Εντάξει. Και εντάξει, προφανώς πάλι σε αυτή την περίπτωση δεν δουλεύει. Λοιπόν, νομίζω είδαμε όλες τις παραλλαγές. Το μηδένισα. Ας το κάνω 1, να σβήσουμε όλα τα LED. Λοιπόν, και είδαμε όλες τις... είδαμε και τις τρεις περιπτώσεις των μετρητών. Εντάξει. Εδώ και την up περίπτωση και την down και την up-down περίπτωση. Αυτοί είναι οι μετρητές. Δεν έχει κάτι άλλο να σχολιάσουμε εδώ. Ουσιαστικά μετράνε πάνω κάτω και ανάλογα με την περίπτωση επιλέγουμε ποιον μετρητή θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Τώρα να δούμε κάποιες λεπτομέρειες σε σχέση με τον τρόπο που μπορούμε να καλούμε πληροφορίες από τους μετρητές, όπως είχαμε δει και στους timers. Εντάξει, εδώ όπως βλέπετε οι βασικές πληροφορίες είναι κυρίως οι έξοδοι, εντάξει, το QU και το QT, αν πιάσω την up-down περίπτωση. Εδώ είναι το Q και εδώ είναι το Q, όπως το δηλώνει. Και εννοείται πως μπορώ να τραβήξω την τρέχουσα μέτρηση, είτε από αυτόν τον μετρητή, είτε από αυτόν,
είτε από αυτόν εδώ κάτω. Και γενικά και άλλες πληροφορίες που μπορώ να τραβήξω. Αλλά αυτό που πρέπει να γνωρίζω είναι η πληροφορία που θέλω να τραβήξω, τι είδος είναι. Εντάξει, είναι boolean ή είναι κάποια αριθμητική. Θυμίζω ότι τα μαύρα χρώματα είναι διαδικές πληροφορίες. Τα πορτοκαλί είναι αριθμητικές πληροφορίες. Άρα, αν θέλω να τραβήξω την έξοδο και να κάνω κάποιον έλεγχο παρακάτω του μετρητή, τότε χρειάζομαι είτε κάποια διαδική, είτε κάποια είσοδο, είτε κάποια έξοδο, που είναι διαδική πληροφορία. Οπότε ας βάλουμε μία είσοδο, για παράδειγμα, στην οποία θέλουμε να τραβήξουμε π.χ. την έξοδο up του αυτού του μετρητή. Οπότε, μπορώ να το επιλέξω από εδώ, άρα μετρητής up-down, εντάξει, και βλέπετε μου έχει βγάλει όλες τις επιλογές που έχω. Μπορώ να δέχομαι ως είτε το countdown σήμα, είτε το count up, είτε το reset, είτε το load. Εντάξει, τώρα γενικά αυτά δεν τα πολύ χρησιμοποιούμε. Έχω τη δυνατότητα βέβαια. Συνήθως αυτά που μας ενδιαφέρουν είναι συνήθως η έξοδος, δηλαδή το αποτέλεσμα του ελέγχου. Άρα αν θέλω την up περίπτωση είναι το QU. Αν θέλω την down είναι το QD και πάει λέγοντας. Οπότε ας επιλέξουμε την up περίπτωση. Άρα μετρητής up-down.QU σημαίνει πως τραβάω την πληροφορία από εδώ γιατί μεταφέρω σε ένα άλλο network. Άρα πρακτικά τι θέλω να κάνω εδώ. Όταν ανάψει αυτός ο μετρητής, για παράδειγμα να ανάψω μία άλλη, ξέρω εγώ, την Q0.5. Να ανάψω μία άλλη έξοδο. Εντάξει. Οπότε πρακτικά τώρα τι κάνω, μεταφέρω τον έλεγχο σε ένα άλλο network και μόλις αυτό εδώ βγει αληθές, εκείνη τη στιγμή τι θα κάνει, θα μου ανάψει και το Q0.1 και το Q0.5. Ας το δούμε κιόλας. Λοιπόν, το φορτώνουμε. Λοιπόν, ενεργοποιούμε το monitor. Ναι, ας το κάνουμε λίγο zoom out, να φαίνονται και τα δύο. Λοιπόν, να βάλουμε και τα μπουτόν, να βάλουμε και τις κάμερες. Τα μπουτόν τα βάλουμε κάπου εδώ, να φαίνονται. Λοιπόν, ποιο πρέπει να πατήσω, πρέπει να πατήσω το 4 να ανεβάζω παλμούς. Άρα, είναι στο 1, προφανώς αυτά δεν σβήνουν όταν κατεβάζουμε το πρόγραμμα. Γενικά όλες οι μετρήσεις παραμένουν σε μία κατάσταση. Αυτό ίσως καλό να το δείξω και τώρα. Όταν κατεβάζει το πρόγραμμα, οι μνήμες των μεταβλητών δεν σβήνουν. Για να σβήσουν οι μνήμες, θα πρέπει το PLC να σβήσει και να ξαναξεκινήσει. Δηλαδή, να πέσει το ρεύμα ή να πατήσω το stop, το οποίο είναι αυτό εδώ το κουμπάκι, και μόλις σταματήσω την μονάδα CPU, να την ξαναξεκινήσω. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, το PLC κάνει reset και OK. Οπότε φαίνεται δεν κάνει reset εδώ, καθώς αυτό δεν είναι μία μεταβλητή η οποία αποθηκεύω κάπου τα δεδομένα, παραμένει στην τρέχουσα μνήμη του μετρητή. Εδώ αυτό δεν σβήνει από ό,τι φαίνεται, άρα θα πρέπει να κλείσουμε τελείως το ρεύμα. Άρα εδώ βλέπετε ότι έχουμε ένα θέμα. Έχουμε μία περίπτωση που και να ξαναξεκινήσει το PLC δεν σβήνει. Εκεί τώρα μπορούμε να κάνουμε διάφορους τρόπους. Για παράδειγμα, να χρησιμοποιήσουμε κάποιες εντολές που θα δούμε παρακάτω, οι οποίες εκτελούνται στον πρώτο κύκλο του PLC, όπου θα μπορούσαμε να κάνουμε reset στον μετρητή. Εδώ είναι μια περίπτωση που αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Αλλά γενικά
αυτό που θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας όταν φτιάχνουμε εφαρμογές είναι ότι συνήθως έχουμε και αυτό που λέμε ένα start-stop κουμπάκι, δηλαδή να ξεκινάει η εφαρμογή ή να σβήνει. Άρα, όταν θέλουμε η εφαρμογή να ξεκινάει από την αρχή, συνήθως οι μετρητές πρέπει να γίνονται reset, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις τους μετρητές τους συνδυάζουμε και με start-stop σήματα, εντάξει, και σβήνουν όποτε ο χρήστης το επιθυμεί. Εντάξει, οπότε αυτό θα πρέπει να το γνωρίζουμε. Εντάξει, τώρα έτσι θα δούμε και παραδείγματα παρακάτω, οπότε θα το προχωρήσω. Απλά το αναφέρω, ότι βλέπετε ότι και μόλις έζησα τη μονάδα PLC, την ξαναξεκίνησα, ειδικά η τρέχουσα μέτρηση, η τρέχουσα τιμή του μετρητή δεν είναι μία από τις μεταβλητές οι οποίες ξαναγυρίζουν στην αρχική τους κατάσταση. Και ακόμα την κρατάει στη μνήμη. Λοιπόν, τι ήθελα να κάνω. Ναι, να πατήσω το 4 και να δώσω παλμούς. Το 4 είναι, ναι. 2, 3, 4 και βλέπουμε ότι άναψε και το πορτοκαλί, εντάξει, που είναι εδώ πάνω, το Q0.1 και το Q0.5. Αυτό τώρα δεν φαίνεται, φαίνεται μόνο στη μονάδα PLC που έχει ανάψει. Εντάξει. Να πατήσω το 5 να κατέβει. Άρα, βλέπετε ότι εδώ μετέφερα την πληροφορία μου σε δύο networks, δηλαδή αυτό που ήθελα ως έξοδο το μετέφερα και στην Q0.1 και στην Q0.5 σε διαφορετικό network. Όμως, αυτό που συγκρατώ από εδώ είναι το ότι αν θέλω την έξοδο του μετρητή, εντάξει, μπορώ να πάρω από όλους τους μετρητές την έξοδο, τότε αυτό είναι μια διαδική πληροφορία και τη μεταφέρω σε ένα άλλο network. Αν ήθελα την τρέχουσα τιμή του, αυτό είναι το current value. Εντάξει, μπορούμε να πάρουμε από όλους τους μετρητές. Αυτό είναι αριθμητική πληροφορία. Προφανώς δεν μπορώ να το συνδέσω σε μία είσοδο, καθώς δεν είναι τύπου διαδική. Χρειάζομαι μία άλλη εντολή, η οποία να δέχεται αριθμητικά δεδομένα, οπότε θα πάρω μία τυχαία τώρα. Ας πάρω μία μαθηματική συνάρτηση. Εντάξει, θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Μόνο για το παράδειγμα, μόνο για να δείξω. Άρα, αν θέλω για παράδειγμα την τρέχουσα τιμή του μετρητή, να πάρω από τον up-down, δεν έχει σημασία, και από τους τρεις μπορώ να πάρω. Βλέπετε και εφόσον είναι αριθμητική τιμή, μου έχει επιλέξει μόνο τα blocks τα οποία μπορούν να μου δώσουν κάτι τέτοιο. Εντάξει, ίσως δεν μπορούν να μου δώσουν κάτι τέτοιο. Άρα, ας επιλέξουμε πάλι τον up-down, δεν έχει σημασία και βλέπετε ότι εδώ έχω δύο επιλογές. Ή να πάρω την τρέχουσα τιμή, η οποία ανανεώνεται συνέχεια, ανάλογα με το πόσοι παλμοί έχουν περάσει, ή να πάρω και το preset άμα θέλω. Το preset είναι αυτή εδώ η τιμή. Αυτό είναι fix. Θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω σε μια εφαρμογή με το ήθελα, αλλά συνήθως αυτό που χρησιμοποιούμε είναι η τρέχουσα τιμή. Εντάξει. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα, ας πάρουμε την τρέχουσα τιμή του up-down, ας πάρουμε την τρέχουσα τιμή του up. Εντάξει. Αυτό εδώ είναι η πράξη της πρόσθεσης. Ωραία, ας το δούμε τώρα, αφού το κάναμε. Και να το σώσουμε σε μία W100. Εντάξει. Και το κατεβάζω να δούμε τι θα κάνει. Λοιπόν, load. Αυτό που περιμένω να δω είναι η πρόσθεση μεταξύ του up-down και του up σκέτο. Άρα, δεν θυμάμαι πώς δουλεύει ο up. Ο up δουλεύει με το J0.0. Ωραία. Άρα, να το μεγαλώσουμε λίγο. Ωραία. Άρα αν στείλω στο J0.0, ανεβαίνει 1, ανεβαίνει 2, ανεβαίνει 3. Εντάξει, βλέπετε, τραβάω την τρέχουσα τιμή του up-down, την τρέχουσα τιμή του up, 3 συν 4 κάνει 7. Ωραία, ας ανεβάσουμε και λίγο τον άλλο μετρητή. Εντάξει, γενικά μπορώ να κάνω τέτοιους συνδυασμούς με αυτά. Αλλά
Ποιο είναι το συμπέρασμα? Ότι αν θέλω να τραβήξω την τιμή είτε από έναν μετρητή, είτε γενικά όλες τις πληροφορίες μπορώ να τις τραβήξω, οι πιο σημαντικές είναι η έξοδη και η τρέχουσα τιμή, αλλά μπορώ να τραβήξω τις άλλες πληροφορίες. Απλά να θυμάμαι ότι η έξοδος είναι διαδική πληροφορία, οπότε πάει σε κάτι που είναι διαδικό. Αυτά είναι η είσοδη και η έξοδη, κατά κύριο λόγο. Ή, αν θέλω την τρέχουσα τιμή, αυτό είναι αριθμητική πληροφορία, άρα θα πρέπει να πάει σε ένα κουτάκι που να δέχεται κάτι τέτοιο σαν είσοδο. Εντάξει, η πρόσθεση είναι ένα τέτοιο κουτάκι. Γενικά όλα αυτά δέχονται αριθμητικές πληροφορίες, τα move θα δούμε παρακάτω. Εντάξει, όλα αυτά δέχονται αριθμητικές πληροφορίες. Λοιπόν, άρα είδαμε τους μετρητές, πώς μπορούμε να τραβάμε τις εξόδους και τις τρέχουσες τιμές, γενικά πώς χρησιμοποιούμε τους μετρητές. Θα κλείσω το παράδειγμα, τα παραδείγματα που κάνουμε, να δείξω και κάτι άλλο που το είχαμε δει και στους timers, αφού το κάναμε να το δούμε και εδώ, που είναι οι γενικής χρήσεως μετρητές που μπορούμε να φορτώνουμε και να δηλώνουμε χωρίς να επιλέγουμε μία από αυτές τις περιπτώσεις, αν και το ξαναλέω, καλύτερα να δουλεύουμε αυτούς που είναι έτοιμοι, κάνουν ένα συγκεκριμένο πράγμα, μια συγκεκριμένη δουλειά και ξέρουμε ακριβώς πώς δουλεύουν. Αλλά εντάξει, εφόσον υπάρχει δυνατότητα, ας δούμε και αυτό. Άρα, αν θέλω να βάλω ένα μετρητή με τον ίδιο τρόπο όπως και πριν, είναι και αυτή στο πρότυπο IEC, στο διεθνές πρότυπο IEC, όπως και οι timers και οι counters ανήκουν στο ίδιο πρότυπο. Εντάξει, πατάμε το Add New Block, είμαστε στο Data Block και εδώ θυμίζω στους timers είχαμε επιλέξει τον IEC timer, είχαμε μία επιλογή και είχαμε πει ότι αυτός είναι ένας by default timer και ανάλογα με την περίπτωση ρυθμίζουμε με τις εξόδους, τα coils, όπως θα είχα πει, επιλέγουμε το είδος του timer. Εδώ οι μετρητές, όπως βλέπετε, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 μετρητές. Ο κάθε ένας, βασικά και οι 6 είναι οι ίδιοι, είναι ολόιδιοι. Απλά αυτό που έχουν είναι έτσι μία μικρή διαφορά. Θα βάλω τον IEC counter, εντάξει, ας το ονομάσουμε count 1, εντάξει, OK. Και βλέπετε ότι, εντάξει, προφανώς άμα γυρίσω στη main, ο μετρητής δεν είναι πουθενά, δεν υπάρχει πουθενά, δεν έχει φορτωθεί κάπου, στο μόνο σημείο που είναι στα data block, όπως και ο timer πριν. Άρα, από εδώ μπορώ να το καλέσω. Δηλαδή, αν βάλω μία είσοδο, μπορώ να καλέσω τον count 1 τελεία QU. Δηλαδή, μέτρηση προς τα πάνω. Βλέπετε ότι αυτός ο μετρητής, εντάξει, που δημιούργησε ένα data block όπως και οι υπόλοιποι, μου έχει βγάλει όλες τις εισόδους και εξόδους που γνωρίζω για έναν up-down μετρητή. Ωραία. Ας βάλουμε έναν άλλο, να δούμε τι διαφορά υπάρχει. Οπότε, επιλέγω τον δεύτερο, τον D-counter. Και θα τον ονομάσουμε count 2. Εντάξει, θα βάζω με τη σειρά για να θυμάμαι ποιον έβαλα. Λοιπόν, και βλέπω ότι και το count 2 που δημιούργησα έχει ακριβώς τα ίδια. Οκ, ας βάλω και ένα τρίτο. Ας βάλω ακριβώς τον επόμενο, τον S-counter. Και αυτό θα το ονομάσω count 3. Το δημιουργώ και αυτό και βλέπω ότι και αυτός ο μετρητής έχει πάλι ακριβώς τα ίδια. Δηλαδή, και ο 3 και ο 2 και ο 1 έχει ακριβώς τις ίδιες εισόδους και εξόδους. Τι μου λέει εμένα αυτό? Μου λέει ότι και οι τρεις είναι up-down μετρητές. Αυτό είναι λογικό να γίνεται, γιατί ο up-down μετρητής, αν θυμάστε, είναι αυτός που συνδυάζει και τις δύο περιπτώσεις. Και αν θυμάστε αυτό που σας είπα ότι δεν είμαι υποχρεωμένος να τα συνδέσω όλα, τότε αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μπορώ να δουλεύω τον μετρητή ανάλογα με το τι συνδέω, είτε να δουλεύει ως up,
μόνο και μόνο, είτε να δουλεύει ως down και μόνο, είτε να δουλεύει και up-down. Άρα ο up-down μπορεί να κάνει τη δουλειά και των τριών. Αυτό πρακτικά γίνεται με τον up-down. Όμως, ποια είναι η διαφορά και μου έχει τους ίδιους μετρητές και μου δίνει την επιλογή να επιλέξω, δηλαδή μου έχει 6 μετρητές. Δηλαδή, ποια είναι η βασική διαφορά? Η διαφορά είναι εδώ πέρα. Είναι σε αυτά τα δύο. Στο PV και στο CV. Ο S-counter, εντάξει, αν θυμάστε ήταν AEC, S-counter. Ο S-counter εδώ έχει short integer. Αυτός ήταν ο D-counter. Για να δούμε τι έχει αυτός. Αυτός έχει double integer. Και ο counter σκέτο έχει integer. Άρα η διαφορά τελικά είναι το ότι ανάλογα με το μετρητή που επιλέγω, απευθείας έχω επιλέξει και το μέγεθος της πληροφορίας που θα μετράει. Αυτή είναι η διαφορά. Και να τα δούμε τώρα όλα μαζί. Δηλαδή, οι τρεις πρώτοι, ο C-counter, ο D-counter και ο S-counter, είναι οι τρεις βασικές μεταβλητές, δηλαδή integer, double integer και short integer. Και τι λείπει από εδώ? Λείπει το unsigned, το μη προσημασμένο. Και εδώ βλέπετε, αυτόν τον ονομάζει U-counter, UD-counter και US-counter, δηλαδή unsigned integer, unsigned double integer counter και unsigned short integer counter. Ας βάλουμε το unsigned integer για να δούμε ότι όντως ισχύει αυτό που λέω. Δεν του άλλαξε το όνομα, δεν πειράζει, αλλά βλέπετε ότι είναι unsigned integer. Άρα, συμπέρασμα, οι τρεις πρώτοι, βασικά 1, 2, 3, 4, 5, 6, όλοι είναι μετρητές up-down γενικής χρήσεως. Και η διαφορά τους είναι στο ότι αυτοί οι τρεις είναι με πρόσημο, δηλαδή και θετικά και αρνητικά, ενώ αυτοί είναι χωρίς πρόσημο, δηλαδή μόνο θετικά νούμερα. Και εδώ έχω την επιλογή να μπορώ να επιλέξω απευθείας ποιο μετρητή θέλω, χωρίς να χρησιμοποιήσω, γυρίζω στη main, χωρίς να χρησιμοποιήσω αυτά τα τρία μπλοκ. Και εννοείται πως, ας βάλουμε άλλη μια είσοδο, και εννοείται πως μετά τους καλώ, εντάξει, π.χ. count 3, τελεία, η έξοδος στο down. Τους καλώ είτε σε επαφές, είτε σε εξόδους, είτε σε μεταβλητές, με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει. Λοιπόν, άρα, αυτοί είναι οι μετρητές. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να τους δημιουργήσουμε. Το ξαναλέω για άλλη μια φορά. Γενικά, θα σας πω ότι να δουλεύετε αυτές τις περιπτώσεις που είναι έτοιμες, ξέρετε ακριβώς τι κάνουν. Εδώ, εντάξει, αυτά καλά είναι, αλλά είναι γενικής χρήσης, οπότε πρέπει να θυμόμαστε κάθε φορά. Πρέπει να θυμάστε τουλάχιστον πώς μπορείτε να τους δουλεύετε ανάλογα με την περίπτωση. Αν θέλετε να τον κάνετε up, αν θέλετε να τον κάνετε down ή να δουλεύει σαν up-down. Λοιπόν, τα σβήνω τώρα, δεν delete, δεν μου χρειάζονται. Λοιπόν, τι άλλο έχει μείνει? Ωραία, νομίζω με τους μετρητές τελειώσαμε. Θα κλείσουμε αυτό το βίντεο με ένα παράδειγμα, να δούμε λίγο μία εφαρμογή και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους μετρητές για να κάνουμε έτσι ένα παράδειγμα μιας πραγματικής εφαρμογής. Το παράδειγμα σας το έχω εδώ. Πρακτικά αυτό που θέλω να δούμε είναι πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους μετρητές σε ένα γκαράζ. Εντάξει. Και ουσιαστικά έχουμε ένα γκαράζ το οποίο είναι 50 θέσεων και από ό,τι λέει στην εκφώνηση έχουν τοποθετηθεί επαγωγικοί αισθητήρες. Εντάξει, επαγωγικοί θα μπορούσε να είναι και φωτοκύτταρα, θα μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε αισθητήρας. Γενικά έναν αισθητήρα που να αντιλαμβανόμαστε
ότι μπήκε ένα αμάξι ή ότι βγήκε ένα αμάξι. Άρα φανταστείτε ένα γκαράζ που έχει την είσοδο και την έξοδο. Και έχουμε έναν αισθητήρα στην είσοδο, άρα όταν θα μπαίνει ένα αμάξι, εντάξει, θα το κάνω εδώ, ένα τετράγωνο κουτί, okay. Και εδώ είναι η είσοδος, εντάξει, και εδώ είναι η έξοδος. Άρα, ένας αισθητήρας κάπου εδώ, στην είσοδο, το βάλω με πράσινο, ένας αισθητήρας κάπου εδώ και ένας αισθητήρας κάπου εδώ, ο οποίος όταν ενεργοποιείται αυτός ο αισθητήρας θα μετράμε ότι μπήκε ένα αμάξι, 2, 3 και πάει λέγοντας, και όταν φεύγει ένα αμάξι, ο αισθητήρας, ο δεύτερος, θα πρέπει να μειώνει αυτόν τον αριθμό. Άρα εδώ καταλαβαίνετε ότι η περίπτωση μετρητών που χρειάζομαι είναι πρακτικά up-down. Λοιπόν, και τι θέλουμε τώρα να κάνουμε εδώ. Λέμε, οι αισθητήρες δίνουν λογικό 1 κάθε φορά που ένα όχημα περνάει από πάνω τους. Ωραία. Και ζητείται η ένδειξη της πληρότητας του γκαράζ με τη βοήθεια 3 λιχνιών, 3 λαπτήρων. Μία πράσινη που ανάβει όταν ο αριθμός των οχημάτων βρίσκεται από 0 έως 40. Εντάξει. Μία πορτοκαλί που ανάβει όταν ο αριθμός των οχημάτων βρίσκεται μεταξύ 41 και 49. Και μία κόκκινη που ανάβει όταν στον γκαράζ βρίσκονται 50 οχήματα. Δηλαδή, έχουμε κάτι σαν πράσινη ένδειξη, έχουμε χώρο, πορτοκαλί είμαστε οριακά, μόλις φτάσουμε 50, γεμίσαμε, παιδιά, δεν χωράνε άλλα αμάξια. Και θα βάλουμε και έναν διακόπτη, ο οποίος ελέγχει τη λειτουργία του συστήματος. Δεν θα το κάνουμε με start-stop, θα το κάνουμε με έναν απλό διακόπτη, on-off, γενικό διακόπτη. Ένα μπουτόν κανονικά ανοιχτό, normally open, χρησιμοποιείται για το reset του συστήματος σε περίπτωση σφάλματος ή και σε περίπτωση να κάνουμε reset από την αρχή το σύστημα. Γενικά σε κάποια περίπτωση που έχει γίνει κάτι λάθος με τους αισθητήρες, δεν τα έχουν μετρήσει σωστά, εντάξει, και θέλουμε να ξεκινήσει το σύστημα από την αρχή, δηλαδή από το 0. Λοιπόν, εντάξει, άρα, ως γενικό διακόπτη θα βάλουμε το J0.0, ως αισθητήρα εισόδου την J0 είσοδο, ως αισθητήρα εξόδου εδώ την J02, για το reset θα χρησιμοποιήσουμε το J03 και για τις τρεις λάμπες Q001, Q0.0, 01 και 02, πράσινη, πορτοκαλί, κόκκινη, αντίστοιχα. Λοιπόν, ωραία. Πάμε στο πρόγραμμα. Τώρα αυτό για να το κάνουμε θα χρησιμοποιήσω 2 up-down μετρητές. Εντάξει. Και θα δείτε για ποιο λόγο. Άρα, ωραία, θα σβήσω το πρώτο network. Θα σβήσω το network 2 τελείως. Εντάξει, άρα κρατάω το network 3 που έχω ήδη έναν up-down και κακώς το έσβησα το πρώτο. Ας πάω undo. Και εδώ, Ctrl-Z. Λοιπόν, σβήνω τελείως το network εδώ και το πρώτο, εντάξει, μπορώ να το αλλάξω, να το κάνω up-down. Το έχω ήδη δημιουργήσει μια φορά. Λοιπόν, και τι θέλω τώρα εδώ. Θέλω καταρχάς ας βάλω εισόδους, εφόσον όλα θα τα χρησιμοποιήσω. Και στο reset σήμα. Τι άλλο. Την προρύθμιση δεν θα τη χρησιμοποιήσω πώς το λένε, σε αυτή την περίπτωση, καθώς το σύστημα θα ξεκινάει από το 0, οπότε δεν έχω λόγο να του φορτώσω κάποια τιμή. Εντάξει, η προρύθμιση εδώ δεν έχει νόημα. Ωραία. Και εδώ, αντίστοιχα, θα σβήσω την προρύθμιση, εντάξει, εφόσον δεν έχει κάποιο νόημα σε αυτή την εφαρμογή. Λοιπόν, έχουμε βάλει, εδώ θα βάλουμε την J0.0.
και εδώ θα βάλω την y0.0. Εντάξει. Όπως και εδώ θα βάλω την y0.0. Άρα βλέπετε εδώ τώρα θέλω να χρησιμοποιήσω το y0.0 που είναι ο γενικός διακόπτης. Βλέπετε το χρησιμοποιώ και στα τρία σήματα, που σημαίνει ότι κανένα από τα τρία δεν θα δουλεύει αν ο διακόπτης δεν γίνει true. Εδώ τώρα, μόλις ο διακόπτης του δώσει το δικαίωμα, είναι το σήμα που εισέρχονται τα αντικείμενα. Θα χρησιμοποιήσουμε τον μετρητή app, θα χρησιμοποιήσουμε το σήμα app την ώρα που εισέρχονται τα αντικείμενα. Αυτό είναι το φωτοκύτταρο y0.1. y0.1. Το ξαναδείχνω εδώ. Είναι το φωτοκύτταρο y0.1. Το y0.1 είναι ο γενικός διακόπτης. Το y0.2 είναι το φωτοκύτταρο, ο παγωγικός αισθητήρας, όπως το λένε. Όχι, δεν είναι φωτοκύτταρο, είναι. Ναι. Εντάξει, και φωτοκύτταρο θα μπορούσε να είναι. Το y0.2 είναι ο αισθητήρας εξόδου και το y0.3 είναι το reset. Εντάξει, άρα το y0.1 είναι για την πάνω μέτρηση, το y0.2 είναι για την κάτω μέτρηση και για το reset χρειάζομαι το y0.3. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι εδώ είναι τα βασικά σήματα που κάνουν όλη τη λειτουργία του μετρητή. Εδώ όμως μπαίνει και στα τρία σήματα ο διακόπτης, ο γενικός διακόπτης, που είναι το y0.0. Και αυτό που θα κάνω τώρα είναι δεν θα βάλω κάποια έξοδο εδώ, καθώς αυτό θα γίνει παρακάτω με ελέγχους. Και περνάμε τώρα στο δεύτερο network. Λοιπόν, αντίστοιχα και στα τρία network θα βάλω μπροστά το y0.0 και στα τρία και εδώ. Λοιπόν, άρα y0.0, y0.0 και εδώ y0.0. Λοιπόν, να ζουμάρουμε λίγο να βλέπουμε καλύτερα. Ωραία. Και ο δεύτερος μετρητής, όπως και πριν, εδώ θα είναι το y0.1, εδώ θα είναι το y0.2, το y0.2 και εδώ θα είναι το y0.3 που είναι το reset. Δηλαδή έχω φτιάξει δύο μετρητές ακριβώς με την ίδια συνδεσμολογία. Απλά εδώ χρειάζομαι δύο μετρητές για να δείτε πώς μπορούμε να κάνουμε ελέγχους, γιατί ακόμα δεν έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε συγκρίσεις, οπότε σε αυτό το παράδειγμα θα δούμε αυτή την εφαρμογή χωρίς να έχουμε μάθει τα πιο καλύτερα εργαλεία που είναι οι συγκρίσεις. Οι συγκρίσεις είναι στα comparators, αλλά δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Κοιτάμε το παράδειγμα, πώς μπορούμε να το λύσουμε χωρίς αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, σβήνω και από εδώ την έξοδο. Σβήνω και αυτό, δεν το χρειάζομαι. Άρα, το ίδιο network πάνω, το ίδιο network κάτω. Αυτό που θα αλλάξει είναι αυτό εδώ. Εδώ θα βάλω την τιμή 41 και εδώ θα βάλω την τιμή 50. Αυτή είναι η βασική της διαφορά. Εντάξει, και είπαμε ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει πάρα πολύ εύκολα αυτό το πρόγραμμα αν γνωρίζαμε να κάνουμε συγκρίσεις, αλλά τέλος πάντων, επειδή δεν τα έχουμε συζητήσει ακόμα, το κάνουμε με δύο counters. Λοιπόν, και πώς γίνεται τώρα ο έλεγχος. Ξεκινάω με τον γενικό διακόπτη, που σημαίνει ότι αυτός θα πρέπει να ενεργοποιηθεί για να εκτελεστεί οτιδήποτε από εδώ και κάτω. Και εδώ θα φτιάξω τρεις διακλαδώσεις. Η πρώτη, ωραία, ας βάλω τις διακλαδώσεις και θα αρχίζω να σας εξηγώ μία-μία τι κάνω, μία-μία περίπτωση. Λοιπόν, εδώ θα βάλω μία ανοιχτή, μία κλειστή,
και μία έξοδο και εδώ θα κατέβαλω μία φορά και θα βάλω μία ανοιχτή και μία έξοδο. Λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση, εδώ, είναι το Q0.0. Άρα αυτή είναι η πράσινη λιχνία. Εδώ είναι η Q0.1, αυτή είναι η πορτοκαλί λιχνία και εδώ είναι η Q0.2 που είναι η κόκκινη λιχνία. Λοιπόν, και τι θα κάνω τώρα. Θα εκμεταλλευτώ τους μετρητές που έχω κάνει από πάνω για να ανάβω την κάθε μία λιχνία σε κάθε μία περίπτωση. Δηλαδή, ας ξεκινήσουμε με την εύκολη. Η εύκολη ποια είναι? Είναι η Q0.2. Αυτή είναι πρακτικά είναι ο μετρητής που έχω βάλει την τιμή 50. Δηλαδή, όταν αυτός ο μετρητής φτάσει στην τιμή 50, τι θα πάθει η έξοδος του? Θα ανάψει. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, αν αυτό το σήμα το στείλω εδώ κάτω, θα ανάψω την κόκκινη λιχνία. Συνεπώς, πώς το έχουμε ονομάσει αυτό? Μετρητής up-down και αυτό μετρητής σκέτο. Λοιπόν, μπορούμε να τα αλλάξουμε. Να το ονομάσουμε μετρητή net1 και εδώ να το ονομάσουμε μετρητή net2. Εντάξει, για να μας μπερδεύουνε. Ο μετρητής down, είναι από πριν, τον σβήνω. Εντάξει, να έχουμε μόνο αυτούς τους δύο. Άρα ο μετρητής του network 1, ο μετρητής στο network 2. Οπότε εδώ τι θέλω? Θέλω την έξοδο του μετρητή στο network 2. Την έξοδο στο άψημα. Άρα όταν αυτή η έξοδος ανάψει, δηλαδή πότε? Όταν η μέτρηση φτάσει στο 50, θα ανάψει η κόκκινη λιχνία. Αυτό ήταν το εύκολο. Η πρώτη περίπτωση, και αυτή είναι εύκολη, είναι ανάβει όταν το αντικείμενο είναι μεταξύ, τι έλεγε η εκφώνηση, από 0 έως 41. Εντάξει. Άρα, όταν το αντικείμενο είναι από 0 έως 40. Όταν το αντικείμενο είναι από 0 έως 40, ανάβει η πράσινη λιχνία. Δείτε λίγο. Εδώ έχουμε βάλει μία προρύθμιση στο 41, που σημαίνει ότι αυτή η έξοδος θα γίνει true όταν το αντικείμενο είναι από 41 και πάνω. Άρα αυτό τώρα μπορώ να το εκμεταλλευτώ με ανάποδη λογική. Δηλαδή, εφόσον αυτή θα ανάβει από το 41 και πάνω, αλλά εγώ θέλω από το 40 και κάτω, αντί να πάρω την κανονική έξοδο, η οποία θα ανάψει πάνω από 41, μπορώ να πάρω την ανεστραμμένη έξοδο, η οποία θα είναι μονίμως αναμένη από το 0 έως το 40. Και μόλις πάει 41, να σβήσει. Καταλάβατε το κόλπο? Δηλαδή, αντί να πάρω την κανονική λογική, παίρνω την ανεστραμμένη, που σημαίνει ότι όση ώρα είναι από το 0 έως 40 θα ανάβει πράσινη λιχνία και μόλις πάει στο 41 θα σβήσει πράσινη λιχνία. Άρα εδώ θα πάρω την έξοδο του μετρητή στο network 1, την Q-up πάλι περίπτωση, με ανεστραμμένη λογική και πετυχαίνω με αυτόν τον τρόπο τον πρώτο έλεγχο. Δηλαδή η πράσινη λάμπα θα ανάβει μόνο όταν είναι από 0 έως και το 40. Στο 41 και πάνω σβήνει η πράσινη λάμπα. Η κόκκινη λάμπα ανάβει μόνο από τον μετρητή 2. Αυτό γίνεται μόνο όταν φτάσει ίσο με το 50. Άρα βλέπετε έχω κάνει και το άναμα και το κλείσιμο σε όλες τις περιπτώσεις. Δηλαδή πάνω από 40 σβήνει το πράσινο. Κάτω από 40 ανάβει το πράσινο. Εδώ κάτω από 50, δηλαδή 49 και κάτω, το Q02 δεν μπορεί να ανάψει. Μόλις φτάσει ίσο με το 50 θα ανάψει. Και εδώ ελέγχουμε την ενδιάμεση περίπτωση, δηλαδή αν ο μετρητής είναι από 41 έως 49 και ο λόγος που έχω βάλει τις δύο επαφές είναι γιατί θα πάρω την πρώτη που είναι στο network 1, την πρώτη έξοδο, θα την πάρω με κανονική λογική και την έξοδο που είναι στο network 2 με ανεστραμμένη λογική και δείτε λίγο. Αυτό εδώ το network θέλουμε να ανάψει, αυτός εδώ ο κλάδος θέλουμε να ανάψει, δηλαδή το πορτοκαλί, όταν είναι μεταξύ 41 και 49. Άρα,
γιατί παίρνω το πρώτο σε normally open. Γιατί το θέλω αυτό όταν φτάσει στο 41, εντάξει, τι θέλω, να το πάρω σε normally open κατάσταση, δηλαδή όπως δουλεύει κανονικά. Μόλις φτάσει 41 να ανάψει, να μου δώσει true σήμα στην έξοδο. Άρα παίρνω το πρώτο κομμάτι. Άρα δίνω σήμα όταν είμαι στο 41 και πάνω. Όμως παράλληλα τι θέλω, όσο βρίσκομαι κάτω από 50, εντάξει, αυτό δεν λέει αυτός ο μετρητής. Αυτή η έξοδος θα ανάψει μόνο στο 50. Άρα, όση ώρα είμαι κάτω του 50, 49, 48, 47 και πάει λέγοντας, αυτή να είναι συνέχεια αναμένη. Άρα δείτε λίγο, όταν αυτό είναι κάτω από 50, θα είναι false εδώ, εδώ όμως θα είναι true, άρα εδώ είναι μονίμως αναμένο. Μόλις φτάσει 50, σβήνει εδώ, άρα δεν ανάβει έξοδος. Άρα στο 50 δεν ανάβει ούτε πορτοκαλί. Και γιατί δεν ανάβει κάτω από το 41 αυτό το network, γιατί αυτό είναι μονίμως ανοιχτό, αλλά αυτό, αν πέσει κάτω από 41, σβήνει. Οπότε με αυτό το trick, χωρίς να χρησιμοποιήσω καν ελέγχους, θα το δούμε παρακάτω, έφτιαξα αυτή την εφαρμογή για την καραζόπορτα. Λοιπόν, και πάμε να το δούμε στην πράξη. Δεν χρειάζεται να βλέπουμε και τα τρία network. Την τρέχουσα τιμή, την τρέχουσα τιμή την εμφανίζει και εδώ πάνω, οπότε θα το βλέπουμε από το τελευταίο network. Λοιπόν, εντάξει, βλέπετε ότι εντάξει, ας δείξω ένα μετρητή. Λοιπόν, αν πατήσω το Ι01, εντάξει, βλέπετε, δεν πρόκειται, είτε πατήσω το Ι02, δεν πρόκειται να πάει παλμός στον μετρητή, γιατί ο γενικός διακόπτης δεν έχει ενεργοποιηθεί. Οπότε, ο γενικός διακόπτης είναι και στα τρία network. Είναι και εδώ, εντάξει, βλέπετε το σήμα φτάνει μέχρι αυτό το σημείο, και εδώ, και εννοείται και εδώ. Άρα, για να δουλέψουν όλα αυτά τα network, θα πρέπει ο γενικός διακόπτης, που είναι το Ι0, άρα θα το κάνω σε λογική διακόπτη, να είναι on. Οπότε, μόλις ο γενικός διακόπτης γίνει on, το ρεύμα περνάει κανονικά εδώ. Η πράσινη λιχνία, ωραία, εφόσον είμαστε εδώ, βλέπετε ότι ξεκίνησε, άναψε, γιατί ο μετρητής, ωραία, ας τα δείξουμε, το Ι0 πάει σε όλα, κανονικά πάει και εδώ, απλά αυτό είναι bug της προσομοίωσης, όπως και εδώ, εντάξει, πάει και στα 3, αυτό εδώ κανονικά δεν ισχύει, αλλά δείτε λίγο, ο μετρητής ο πρώτος τι είναι 0, οπότε ο μετρητής εδώ δεν ανάβει, όμως εδώ, με αναστραμμένη λογική, ανάβει. Άρα όταν πάνω ο μετρητής 1 θα φτάσει στο 41, σημαίνει πως εκείνη την χρονική στιγμή τελικά δεν τα δείχνει, τις τρέχουσες τιμές. Ναι, προφανώς και δεν τα δείχνει, γιατί εδώ δεν βλέπω την τρέχουσα τιμή. Οπότε ας το ξεζουμάρουμε. Λοιπόν, φαίνεται εκεί. Λοιπόν, ας βάλουμε και τις κάμερες. Λοιπόν, να βάλουμε και τους διακόπτες. Χρειάζομαι το 0, 1, 2, 3. Ωραία, τους 4. Λοιπόν, άρα, εντάξει, νομίζω φαίνονται και οι λάμπες. Άρα, άμα δώσω παλμό στον πρώτο μετρητή, στην είσοδο, μετράει, βασικά ας τα δείξω και τα δύο. Οι μετρητές, ο παλμός που δίνω, 3, πάει ταυτόχρονα και στους δύο. Εντάξει, και εδώ, γιατί είναι με τα ίδια σήματα. Άρα, 4, 5, εντάξει. Και αν θέλω να μειώσω, 5, 4, 3, 2 και πάει λέγοντας. Αν πατήσω το 0,3, κάνει reset και σβήνει τελείως. Λοιπόν, είτε είμαι στο reset είτε είμαι στην εκκίνηση, βλέπετε ότι η πράσινη λιχνία είναι αυτή που ανάβει. Άρα, ανεβάζω.
Θα το πάω στο 40 περίπου, 27, 28, 29, 30, 30. Βλέπετε το πράσινο είναι ακόμα αναμένο. Εντάξει, γιατί είναι αυτά τα σήματα εδώ. Από εδώ είναι false, από κάτω γίνεται true. Όπως και εδώ. Εδώ είναι false τώρα. Εντάξει, το δείχνω και εδώ. Βλέπετε, το false που ήταν πάνω εδώ είναι true. Το false που ήταν πάνω εδώ δεν μου αφήνει το δρόμο για να περάσω, να ανάψει πορτοκαλί. Αν και εδώ είναι ήδη true, σε αυτή την περίπτωση. Και εδώ κάτω, το false εδώ δεν μου αφήνει να ανάψει κόκκινη λάμπα. Οπότε, είμαι στο 37. Λοιπόν, 38, 39, μέχρι το 40 βλέπετε δεν θα ανάψει καμία λιχνία. Και τώρα πάμε κάτω για να δούμε και την αλλαγή. Την ώρα που θα το πατήσω και θα περάσει στο 41, θα σβήσει η πράσινη και θα ανάψει πορτοκαλί. Η πράσινη έσβησε γιατί εδώ έγινε false. Εδώ άναψε γιατί αυτό ήταν ήδη true από πριν, αλλά αυτό που ήταν το network 1, εδώ έγινε τώρα πράσινο. Εντάξει, δείτε, το network 1 έγινε πράσινο, στο 41 γίνεται πράσινο. Αυτό δεν έχει ανάψει ακόμα. Άρα, το network 1 έγινε πράσινο, οπότε εδώ δίνει το δικαίωμα, αυτό ήταν ήδη πράσινο, άρα ανάβει πορτοκαλί. Και με την ανεστραμμένη λογική αυτού νου, εφόσον εδώ είναι πράσινο, εδώ τι θα είναι σβηστό από το 41 και πάνω. Και το πράσινο που είχε ανάψει αρχικά πλέον έσβησε. Εντάξει, αν πατήσω μια φορά να κατεβάσω την τιμή, ξαναγυρίζω σε πράσινο, δηλαδή υπάρχει χώρος και χωράνε αμάξια. Πόσες φορές το πάτησα? 41. Τέλεια. Άρα όση ώρα τώρα είμαι μεταξύ 41, 42, 43, εντάξει, βλέπετε, είμαι στο πορτοκαλί. Δηλαδή, εδώ αυτό θα είναι μονίμως ανοιχτό από εδώ και πάνω, μέχρι και το 50, που σημαίνει ότι αυτό, όταν φτάσει και στο 50, θα είναι συνέχεια αναμένο. Ο έλεγχος τώρα όμως αυτών των δύο, πρακτικά πλέον παίζει ρόλο, το μεγαλύτερο ρόλο τον παίζει το network 2. Εδώ μου αφήνει το δικαίωμα να ανάψει το πορτοκαλί, γιατί είναι κάτω από το 50, στο 50 θα σβήσει αυτό και θα ανάψει κάτω. Και ας το δούμε. Λοιπόν, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, εντάξει. Και μόλις, ας το πάω λίγο πιο κάτω, και μόλις το πατήσω μία φορά και γίνει 50, 50, άναψε το network 2, δείτε το, άρα άναψε το κόκκινο και εδώ έσβησε, οπότε σταμάτησε το πορτοκαλί. Αν κατέβω κάτω το 50, με γυρίζει στην πορτοκαλί φάση, αν ανέβω, ξαναγυρίζει στην κόκκινη. Εντάξει, προφανώς τώρα το πρόγραμμά μας δεν είναι ευέλικτο, δηλαδή αν γυρίσω αν το πατήσω μία φορά, θα πάει στο 51, 52, 53. Εντάξει, προφανώς αυτό θα μπορούσαμε να το ελέγξουμε, δηλαδή να μην πηγαίνει πάνω από το 50. Εντάξει, όλα αυτά μπορούν να ρυθμιστούν, αλλά εντάξει, επειδή όλα αυτά είναι καλό να γίνονται με ελέγχους και επειδή οι έλεγχοι είναι κάτι που θα το δούμε παρακάτω, ας το αφήσουμε έτσι απλό όπως είναι το παράδειγμά μας. Δηλαδή, εδώ το concept είναι ότι καταφέραμε και κάναμε ελέγχους χωρίς να χρησιμοποιήσουμε συγκριτές, μόνο με counters και με μπουτών και εξόδους, δηλαδή με αυτά που γνωρίζουμε. 47, μόλις πέσει κάτω από 40, ανάβει το πράσινο, πάμε άλλη μία. Εντάξει. Άρα έλεγχος πληρότητας ενός γκαράζ, οπότε μόλις ανάβει πράσινη λιχνία, υπάρχει χώρος, μόλις ανάβει πορτοκαλί λιχνία, το σύστημα είναι οριακά και έχουμε και το reset, σε περίπτωση που γίνει κάτι σφάλμα, ξαναγυρίζει στο 0. Εντάξει. Και εννοείται πως αν απενεργοποιήσουμε τον γενικό διακόπτη on-off, σβήνουν τα πάντα
και ό,τι σήμα και να πατάω δεν λειτουργεί ούτε και το reset. Μόλις ξανάρθει το πρωί και ξανανοίξει το διακόπτη, ξεκινάει από εκεί που σταμάτησε, δηλαδή στο 9. Εντάξει, δεν έχει νόημα να φεύγει κάποιος από τον γκαράζ, να κλείνει το PLC, και να κλείνει την εφαρμογή και να έχει ίδια αμάξια μέσα, τα οποία δεν έχουν αφαιρεθεί, και μόλις κλείνει το διακόπτη να του τα έχει σβήσει όλα σαν μέτρηση. Άρα ο διακόπτης εδώ, πολύ σωστά, μόλις ξαναενεργοποιείται, δεν μου σβήνει τη μέτρηση. Αυτό θα γίνει μόνο αν εγώ το επιθυμώ, πατώντας το μπουτόν reset. Λοιπόν, τέλεια. Και με αυτό το παράδειγμα κλείνω τους counters. Εντάξει. Λοιπόν, τα λέμε τώρα στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.